από τα κόκκινα σε όλη την Ελλάδα και από δεκάδες συνεργαζόμενους και πρόσφατα συνεργαζόμενους σταθμούς του σήμερα δηλαδή. Οπότε το ραδιόφωνο μεταδίδει αυτή την συνέντευξη. Έχουμε κοντά μας τον Πρωθυπουργό της χώρας, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα και Πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, για να θα συζητήσουμε όλα σε μια 2ωρη συζήτηση εδώ στο ραδιοθάλαμο του Κόκκινου στην οδό Σαρή 19α. Κύριε Πρόεδρε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Μετά από 2,5 χρόνια περίπου. Ακριβώς 2,5 χρόνια. Μάιος ήταν. Αλλάξαν ορισμένα πράγματα εδώ. Έγιναν κάποιες μικρές ανακαινήσεις. Αλλά παραμένει η ψυχή ίδια, νομίζω. Άλλαξαν και στο ΣΥΡΙΖΑ πολλά πράγματα. Και στη χώρα. Και στη χώρα. Να το πιάσουμε λοιπόν το πράγμα από την αρχή και να ξεκινήσουμε με την διαδρομή αυτή προς τη νίκη και τη διαπραγμάτευση. Θα μείνω στη διαπραγμάτευση. Αυτό το εξάμηνο τελικά τι έχει αποδώσει? Πολλά πράγματα. Και νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε την αποτίμηση νυφάλια, αλλά δεν θα πρέπει να υποτιμούμε και να μαστιγώνουμε τους ίδιους μας τους εαυτούς, διότι αυτό το εξάμηνο ήταν ένα εξάμηνο μεγάλων εντάσεων και μεγάλων συγκινήσεων. Βγήκαν στην επιφάνεια τα συναισθήματα και της χαράς και της περηφάνειας και του δυναμισμού και της αποφασιστικότητας και της στεναχώριας, όλα τα συναισθήματα. Αλλά νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας, αν προσπαθήσουμε να δούμε νυφάλια αυτή τη διαδρομή, μόνο περήφανοι πρέπει να είμαστε, γιατί δώσαμε αυτή τη μάχη. Και γιατί από χέρι χαμένοι είναι μόνο οι αγώνες που δεν δίνονται, που δεν επιχειρούνται. Επιχειρήσαμε σε αντίξωες συνθήκες και σε πολύ αρνητικούς δυσμενείς συσχετισμούς στο ευρωπαϊκό και στο διεθνές περιβάλλον, να αναδείξουμε το δίκαιο ενός λαού και την δυνατότητα ενός εναλλακτικού δρόμου. Και νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας, ανεξάρτητα από το αν οι συσχετισμοί ήταν τόσο ετεροβαρείς που διαμόρφωσαν το αποτέλεσμα, ανεξάρτητα από το αν οι ισχυροί επέβαλαν με τον ένα τον άλλο τρόπο την ισχύ τους, αυτό που μένει είναι η απόλυτη επιβεβαίωση σε διεθνές επίπεδο του αδιέξοδου δρόμου της λιτότητας για μια ευρωπαϊκή προοπτική και το δίκαιο ενός λαού που αγωνίζεται. Και τέλος, νομίζω ότι αυτή η εξέλιξη διαμορφώνει και ένα τελείως διαφορετικό τοπίο στην Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν είναι η ίδια μετά τη 12η του Ιούλη. Όταν ο ίδιος ο Χάμερμπας βγαίνει και δηλώνει ότι η Γερμανία τίναξε στον αέρα μια στρατηγική 50 χρόνων της επιβολής μέσα από την πειθό και όχι μέσα από την ισχύ, νομίζω ότι αυτή είναι μια κουβέντα την οποία να την κρατήσουμε. Θέλω να μείνουμε λίγο στη διαδικασία της 5μηνης εξάμηνης διαπραγμάτευσης και θέλω να σας ρωτήσω ευθέως αν ήσασταν προετοιμασμένη η κυβέρνηση και το κόμμα για τον αντίπαλο, τις δυνατότητες, τις δυναμικές, ή πήγατε με τις καλές προθέσεις ότι μιλάτε σε θεσμούς? Δεν μας βγήκαν πολλοί θεσμοί. Δεν απάντησαν θεσμικά οι θεσμοί. Δεν υπήρξαν καλές προθέσεις ούτε από την πλευρά μας ούτε από την πλευρά τους. Υπήρξε μια σκληρή διαπραγμάτευση για πρώτη φορά. Και η διαφορά σε σχέση με το παρελθόν ήταν ότι στο τραπέζι υπήρχαν τελείως διαφορετικές στρατηγικές, συγκρουόμενες. Και ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν σχεδίαζε μαζί με τους θεσμούς, την Τρόικα ή το κουαρτέτο τώρα, πώς θα ξεγελάσουν ή πώς θα εκβιάσουν τον ελληνικό λαό, αλλά υπήρχε από τη μια πλευρά μια κυβέρνηση που είχε και συνεχίζει να έχει την πλειοψηφία του ελληνικού λαού, διεκδικώντας μια άλλη πορεία, μια άλλη προοπτική, και από την άλλη τους θεσμούς, οι οποίοι αποδείχθηκε ότι δεν ήταν και ανεξάρτητοι ή ουδέτεροι, αλλά στρατευμένοι σε ένα συγκεκριμένο στρατηγικό σχέδιο. Ο ΣΥΡΙΖΑ πήγε ενιαία στη γραμμή αυτή της διαπραγμάτευσης ή υπήρχαν άλλες απόψεις όπου κάποιοι περίμεναν ενδεχομένως να απαντήσουν, χωρίς υπονοούμενο το λέω αυτό? Την πήρατε πάνω σας στη διαπραγμάτευση? Τα όργανα γνώρισαν τις διαδικασίες? Το κόμμα γνώριζε τι ακριβώς συμβαίνει? Απολύτως γνώριζε. Και όχι μόνο γνώριζε, αλλά
Καταρχάς, η κυβέρνηση λειτουργεί συλλογικά. Ναι. Άλλο κυβέρνηση και άλλο κόμμα. Mm-hmm. Η κυβέρνηση λειτουργεί συλλογικά, έχει το Υπουργικό Συμβούλιο, έχει το Κυβερνητικό Συμβούλιο. Το Κυβερνητικό Συμβούλιο είχε τακτική διαδικασία συνεδριάσεων προκειμένου να ενημερώνονται οι υπουργοί και να καθορίζουν την πορεία της διαπραγμάτευσης. Και ταυτόχρονα είχαν δημιουργηθεί και υπάρχουν ακόμα κάποια θεσμικά όργανα μέσα στο κυβερνητικό πλαίσιο, το Κυβερνητικό Συμβούλιο Οικονομικής Πολιτικής, με τη συμμετοχή συγκεκριμένων υπουργών, που καθόριζε επίσης σε πιο τακτικές συνεδριάσεις την πορεία της διαπραγμάτευσης, καθώς και η ομάδα πολιτικής διαπραγμάτευσης, στην οποία κατ' εξαίρεση συμμετείχε τόσο ο γραμματέας της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, όσο και ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ, της Κεντρικής Επιτροπής, προκειμένου να είναι απολύτως ενήμεροι και να συμβάλλουν στις αποφάσεις. Άρα το κόμμα είχε σύνδεση με τα κυβερνητικά όργανα. Απόλυτη σύνδεση. Και βεβαίως υπήρχαν τακτικές συνεδριάσεις πολιτικής γραμματείας. Άλλο ερώτημα πρέπει να θέσουμε, κύριε Αρβανίτη. Κατά πόσο το κόμμα συμμετείχε ενεργά στην προσπάθεια της διαμόρφωσης των προϋποθέσεων για να βοηθηθεί η κυβερνητική προσπάθεια, ή παρακολουθούσε. Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο πρέπει να το θέσουμε στους εαυτούς μας. Εσείς είστε πρόεδρος του κόμματος. Νομίζω λοιπόν, και σας απαντώ, ότι και το κόμμα αλλά και την κυβέρνηση, η κοινωνία πολλές φορές και ο ελληνικός λαός την ξεπέρασε. Τα ξεπέρασε και τα δύο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Καταρχήν αυτό φάνηκε στο δημοψήφισμα. Όχι μόνο. Εγώ έχω την αίσθηση ότι πολλές φορές η εικόνα που δίνεται στην ελληνική κοινωνία είναι ότι υπήρχε μια προσπάθεια διαπραγμάτευσης που κάποιοι παρακολουθούσαν γκρινιάζοντας, την ίδια στιγμή που η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού θέλει να ενισχύσει αυτή την προσπάθεια της διαπραγμάτευσης. Αλλά ένα θέμα είναι η διαπραγμάτευση. Και ένα δεύτερο θέμα είναι και το πώς, έχοντας τη διακυβέρνηση, προσπαθείς, όχι μόνο από τους θεσμικούς δρόμους της διακυβέρνησης, αλλά μέσα και από το πλαίσιο της καθημερινής πάλης, μέσα στους κοινωνικούς αγώνες, διαμορφώνοντας νέα πλαίσια, ξεπερνώντας τα ισχύοντα θεσμικά πλαίσια, να δημιουργήσεις τις δομές και τις υποδομές εκείνες που θα διευκολύνουν και συγκρούσεις με τα κατεστημένα, αλλά και τη στήριξη των στρωμάτων εκείνων που πλήττονται από το σημερινό πλαίσιο πολιτικής, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Έχω λίγο χρόνο και θέλω να τον αξιοποιήσω εδώ σε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι σοκομματικό, είναι ουσιαστικό της κοινωνίας. Ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού μπορεί από τη μία να συμπαθεί και να βλέπει με ακόμα πιο θετικό μάτι την πορεία της κυβέρνησης παρά τις εξελίξεις. Υπάρχει όμως ο βασικός πυρήνας των ανθρώπων που έδωσαν μάχη, δηλαδή στην αφίσα, στο δρόμο, στη γειτονιά, που νιώθουν πάρα πολύ ζορισμένοι από την εξέλιξη των πραγμάτων. Εγώ θέλω να ρωτήσω ευθέως και θα το πάμε και παραπέρα. Την εντολή που ζήτησε ο ΣΥΡΙΖΑ από τον ελληνικό λαό, την κρατάει ακόμα στα χέρια του. Την ίδια εντολή. Τα μνημόνια δεν σκίστηκαν. Έρχεται μια συμφωνία ιδιαίτερα σκληρή. Βεβαίως οφείλω να ομολογήσω ότι εσείς βάζετε, η κυβέρνηση και το κόμμα, ότι το βασικό μας θέμα είναι το χρέος. Μπήκε στην κουβέντα. Μην μου απαντήσετε από αυτό. Πάμε στα άλλα όμως. Στα ζόρικα. Στο λογαριασμό. Καταρχάς, η εντολή που πήραμε από τον ελληνικό λαό ήταν να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, προκειμένου να διαμορφώσουμε τις προϋποθέσεις και τις συνθήκες ακόμα και αν εμείς ματώσουμε, να σταματήσει ο ελληνικός λαός να ματώνει. Αυτή την εντολή. Να σταματήσει η καταστροφή. Αυτή την εντολή πήραμε. Είχατε πει ότι πήραμε την εντολή θα καταργηθούν τα μνημόνια με ένα νόμο. Πήραμε την εντολή. Τώρα, κύριε Αρβανίτη, καλό θα ήταν να κάνουμε μια κουβέντα με βάση τα δεδομένα τα οποία είχαμε προεκλογικά και μετεκλογικά. Βεβαίως, αξίζει. Μην αναφέρεστε σε μια ομιλία μου το 2012. Πριν από τις εκλογές δεν είπα εγώ ότι μπορεί να σκιστούν τα μνημόνια με ένα νόμο. Και κανένας δεν το λέει αυτό, γιατί γνωρίζαμε πάρα πολύ καλά τις συνθήκες, τις δύσκολες συνθήκες, και ότι υποσχεθήκαμε στον ελληνικό λαό έναν υγιεινό περίπατο. Γι' αυτό και ο ελληνικός λαός είχε απόλυτη γνώση και συνείδηση των δυσκολιών που αντιμετωπίζαμε και τις αντιμετώπισε και ο ίδιος με πολύ μεγάλη ψυχραιμία αυτές τις δυσκολίες. Λοιπόν, άρα ας αφήσουμε αυτό το πλαίσιο μιας λαϊκίστικης προσέγγισης, ότι είπατε θα σκίσετε. Δεν είπαμε ότι θα σκίσουμε τα μνημόνια με έναν νόμο. Είπαμε ότι θα δώσουμε μάχη για να φύγουμε από αυτό το ασφιχτικό πλαίσιο
στο οποίο έχει οδηγηθεί η χώρα μας εξαιτίας πολιτικών αποφάσεων που ελήφθησαν και πριν από το 2008 που δημιούργησαν τα ελλείμματα και τα χρέη, αλλά και μετά το 2008 που μας έχουν δέσει χειροπόδαρα. Το θυμάμαι, κύριε Πρόεδρε. Και να σας πω να σταματήσουμε την καταστροφή. Και να σας πω, βέβαια, αυτό κρατήστε εδώ και θα το πω μετά για την καταστροφή. Θα το πω και αυτό. Αλλά να θυμόμαστε και να γνωρίζουμε ότι δεν υποσχεθήκαμε στον ελληνικό λαό μία περίπατο στο δάσος, ότι θα είναι όλα εύκολα και όλα θα γίνουν μέσα σε μια μέρα. Είχαμε ένα προγραμματικό πλαίσιο και ζητήσαμε να μας στηρίξει προκειμένου να διαπραγματευτούμε σκληρά ώστε να μπορέσουμε να το εφαρμόσουμε. Και διαπραγματευθήκαμε σκληρά σε πρωτοφανείς συνθήκες χρηματοπιστωτικής ασφυξίας. Επί 6 μήνες διαπραγματευόμασταν και ταυτόχρονα υλοποιούσαμε μεγάλο μέρος των προγραμματικών μας δεσμεύσεων, για να μην τα μηδενίζουμε όλα, επί 6 μήνες σε συνθήκες ασφυξίας χρηματοπιστωτικής και με τη διαρκή αγωνία αν θα μπορέσουμε στο τέλος του μήνα να πληρώσουμε τους μισθούς και τις συντάξεις, να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις μας στο εσωτερικό, στους ανθρώπους του μόχθου. Αυτή ήταν η διαρκής μας αγωνία. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο καταφέραμε να ψηφίσουμε ένα νόμο για την ανθρωπιστική κρίση, 200 εκατομμύρια, αυτά μπορέσαμε. Υπάρχουν χιλιάδες συνάνθρωποι μας αυτή τη στιγμή που έχουν τη δυνατότητα να έχουν κάποια ουσιαστική ωφέλη από αυτόν τον νόμο. Καταφέραμε να αποκαταστήσουμε τις μεγάλες αδικίες της μνημονιακής εποχής στις καθαρίστριες, στους σχολικούς φύλακες, στους ανθρώπους της ΕΡΤ. Άνοιξε η ΕΡΤ, σβήστηκε η ντροπή του μαύρου. Ταυτόχρονα ψηφίσαμε έναν νόμο κόντρα στους θεσμούς και στην Τρόικα ως μονομερή ενέργεια που αφορούσε την διευκόλυνση των 100 δόσεων, όπου χιλιάδες βιοπαλαιστές, επιχειρηματίες βρέθηκαν είχαν τη δυνατότητα και έχουν τη δυνατότητα ακόμα να διευθετήσουν και διευθέτησαν τα χρέη τους και ανακουφίστηκαν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είχαμε τη δυνατότητα να ψηφίσουμε νόμους και πέρα από το δημοσιονομικό πλαίσιο που αποτελούν μια προοδευτική εξέλιξη για τον τόπο, όπως ο νόμος για την ηθαγένεια, όπως το νομοσχέδιο για τις φυλακές και την αποσυμφόρησή του, η εξυγίανση του αθλητισμού, μια σειρά από πρωτοβουλίες τις οποίες τις πήραμε μέσα σε ένα εξαιρετικά στενό και ασφιχτικό περιβάλλον την ίδια στιγμή που διαπραγματευόμασταν. Άρα λοιπόν ας μην μηδενίζουμε, ας μην ωρεοποιούμε ταυτόχρονα, αλλά και ας μην μηδενίζουμε. Και αν έχει κανείς την αίσθηση ότι η ταξική πάλι είναι μια γραμμική εξέλιξη και κερδίζεται με το αποτέλεσμα μιας εκλογικής αναμέτρησης και δεν είναι μια διαρκής αναμέτρηση, είτε βρίσκεσαι στην κυβέρνηση είτε στην αντιπολίτευση, ας έρθει να μας το εξηγήσει αυτό πώς το εννοεί και πού αλλού έχει συμβεί. Γιατί εδώ έχουμε ένα πρωτοφανές πείραμα της ριζοσπαστικής αριστεράς στη διακυβέρνηση του τόπου σε συνθήκες υπαρκτής Ευρώπης, αυτής της Ευρώπης, της νεοφιλελεύθερης Ευρώπης, δηλαδή μιας μύγας μέσα στο γάλα. Είχαμε όμως και άλλα πειράματα αριστερών κυβερνήσεων και γνωρίζουμε ότι από τη μια μέρα στην άλλη το να πάρει κανείς τη διακυβέρνηση δεν σημαίνει ότι παίρνει στα χέρια του και τους αρμούς της εξουσίας. Και η πάλι αυτή είναι διαρκής πάλι. Και δεν αρκεί να δίνεται μόνο στο επίπεδο του Κυβερνητικού Συμβουλίου, αλλά πρέπει να δίνεται και από τα μεταρρύθμιση των κοινωνικών αγώνων. Έρχομαι στο δημοψήφισμα, κύριε Πρόεδρε, διότι εκεί, κατά τη γνώμη μου, είναι καθαρά υποκειμενική. Νομίζω ότι η κοινωνία, οι πολίτες προσπέρασαν και την αριστερά. Το σχόλιο το είχα κάνει αμέσως μετά το αποτέλεσμα. Δηλαδή, ουδής περίμενε ότι θα έχουμε ένα τέτοιο ποσοστό. Το ερώτημα ήταν σαφές στο δημοψήφισμα, ήταν κατά της λιτότητας, όμως εκεί συμπεριλήφθησαν και άλλα πράγματα, όπως ήταν το παλιό πολιτικό κατεστημένο, 1002 πράγματα, όπως και η επίθεση των μηντιαρχών απέναντι στην επιλογή σας. Να ρωτήσω καταρχήν, γιατί πήρατε αυτή την απόφαση να πάμε σε δημοψήφισμα? Και δεύτερον, σε τι σας βοήθησε? Τι βοήθησε την κυβέρνηση και τι βοήθησε τη χώρα? Καταρχάς δεν είχα άλλη επιλογή. Γιατί δεν είχατε άλλη επιλογή? Θέλω να το καταλάβω. Ναι, θα σας εξηγήσω, μην βιάζεστε. Έχουμε χρόνο, 2 ώρες μπροστά μας. Καταρχάς πρέπει να έχουμε όλοι στο μυαλό μας τι ήταν αυτό που είχα στα χέρια μου, εγώ και η ελληνική κυβέρνηση, στις 25 του Ιούνιου, ποια συμφωνία μου δίνανε και τι είναι αυτό στο οποίο καταλήξαμε εξαιτίας του δημοψηφίσματος. Και βεβαίως πρέπει να παραδεχτώ και εγώ ότι ήταν μια επιλογή εξαιρετικά
υψηλού ρίσκου επιλογή. Υψηλού ρίσκου δεδομένου ότι, όπως πολύ σωστά είπατε, δεν ήταν η απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης μόνο κόντρα στην επιθυμία των πιστωτών και των εταίρων, αλλά ήταν κόντρα και στο διεθνές και παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα, αλλά και στο εγχώριο πολιτικό και μηντιακό σύστημα. Ήταν όλοι απέναντί μας. Οι πιθανότητες να χάσουμε το δημοψήφισμα ήταν εξαιρετικά μεγάλες, δεδομένου ότι οι εταίροι οδήγησαν τα πράγματα στα άκρα και αποφάσισαν το κλείσιμο των τραπεζών. Όταν πήραμε την απόφαση του δημοψηφίσματος, αυτό δεν ήταν δεδομένο. Ίσα ίσα, και αν θέλετε, ίσως μου δοθεί σήμερα η ευκαιρία στη συζήτηση που έχουμε μαζί σας να πω και ορισμένα πράγματα τα οποία μπορεί να μην είναι γνωστά, κάποιες λεπτομέρειες. Ήταν λοιπόν μια επιλογή υψηλού ρίσκου, αλλά ήταν μονόδρομος. Δεδομένου ότι μας δίνανε μια συμφωνία που είχε εξαιρετικά δύσκολα μέτρα, σαν αυτά τα οποία έχουμε τώρα, λίγο χειρότερα, αλλά εν πάση περιπτώσει δύσκολα και κατά τη γνώμη μου αχρίαστα μέτρα, αλλά ταυτόχρονα δεν δίναν και καμία διέξοδο επιβίωσης, διότι δίνανε για αυτά τα μέτρα 10,6 δισεκατομμύρια για 5 μήνες. Να το κάνω λίγο πιο συγκεκριμένο. Ναι, θα ήθελα. Η βασική στάση και θέση των εταίρων μας στις συνόδους κορυφής, στα Eurogroup, ήταν ότι η Ελλάδα πρέπει να ολοκληρώσει τις δεσμεύσεις και τις υποχρεώσεις της, δηλαδή την πέμπτη αξιολόγηση του προηγούμενου προγράμματος, αυτά τα οποία έχει αφήσει στη μέση ο κ. Σαμαράς, να πάρει, ολοκληρώνοντας αυτές τις δεσμεύσεις, που είναι ουσιαστικά οι δεσμεύσεις που έχουμε και τώρα, την πέμπτη αξιολόγηση ολοκληρώνουμε σε ένα πιο ευρύ πρόγραμμα. Ακριβώς τα ίδια είναι. Να κάνει λοιπόν, να ολοκληρώσει τις δεσμεύσεις της και να πάρει ό,τι απομένει από το προηγούμενο πρόγραμμα σε χρηματοδότηση. Δηλαδή 10 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ, 7 δισεκατομμύρια και 3,6 από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, 7 από τα υπάρχοντα και 3,6 από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, συν περίπου 2 δισεκατομμύρια αύξηση των εντόκων γραμματείων που η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέσω μετά την εκλογή μας έβαλε ως όριο πάρα πολύ χαμηλό για να μην μπορεί να υπάρξει ένα περιθώριο ανάσα στην ελληνική οικονομία. Ουσιαστικά δηλαδή μας δίνανε περίπου 12,6-13 δισεκατομμύρια για 5 μήνες παράταση, μέσα στους οποίους 5 μήνες θα είχαμε 4 διαδοχικά review. Δηλαδή όλο αυτό το πρόγραμμα που μας λένε τώρα έχετε 3 χρόνια να το εφαρμόσετε, θα το εφαρμόζαμε σε 5 μήνες. Τα χρήματα που θα παίρναμε θα ήταν τα υπολοιπόμενα από το προηγούμενο πρόγραμμα, ούτε 1 ευρώ φρέσκο χρήμα, διότι αυτή ήταν η απέτηση των Ολλανδών, των Φιλανδών, των Γερμανών. Το βασικό και μεγάλο πρόβλημα, πολιτικό πρόβλημα των βόρειων κυβερνήσεων ήταν ότι επουδενή δεν θέλαν να πάνε στις βουλές τους, στα κοινοβούλια τους και να πούνε δίνουμε έστω 1 ευρώ φρέσκο χρήμα για την Ελλάδα, διότι είχαν και αυτοί αυτοεγκλωβιστεί στο κλίμα του λαϊκισμού ότι οι εργαζόμενοι και οι λαοί τους πληρώνουν τους τεμπέληδες Έλληνες. Ένα κλίμα που ήδη το φτιάξανε. Το οποίο φυσικά είναι απολύτως ανακριβές, διότι πληρώνουν τις τράπεζες και τα δάνεια των τραπεζών, δεν πληρώνουν τους Έλληνες. Καλά, αυτό χρησιμοποιήθηκε και από την... βασική λοιπόν... Τέλος πάντων, ναι. Χρησιμοποιήθηκε και στην Ελλάδα αυτό. Το άκουσα και από τον κύριο Μεϊμάρα για τον Ουκρανό εργάτη, για τον Σλοβέκο. Καλά, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι οι πρόσωποι του αστικού πολιτικού μπλοκ στην Ελλάδα φέρνανε και μάλιστα χωρίς επεξεργασία τα ίδια επιχειρήματα των νομοδιδατών του στο εξωτερικό. Έλεγα λοιπόν ότι το δημοψήφισμα, η ισχυρή στάση του ελληνικού λαού στο δημοψήφισμα, κόντρα σε θεούς και δαίμονες, τι κατάφερε? Να διεθνοποιήσει το πρόβλημα, να το βγάλει από τα σύνορα, να ξεμπροστιάσει, να το πω έτσι λαϊκά, να απογυμνώσει το σκληρό πρόσωπο των εταίρων και δανειστών, να δημιουργήσει την αίσθηση στην παγκόσμια κοινή γνώμη ότι εδώ δεν υπάρχουν κάποιοι τεμπέληδες οι οποίοι θέλουν να τους ταΐζουν, αλλά εδώ υπάρχει ένας λαός που αντιστέκεται και διεκδικεί δίκιο και προοπτική. Αυτό ανάγκασε, κατά την άποψή μου, φαίνοντας τα πράγματα και στα όρια τους, στα όρια των αντοχών της Ευρωζώνης φτάσαμε, να διαμορφωθούν συσχετισμοί και εντός,
άλλη στάση είχε η Γαλλία, άλλη στάση είχε η Ιταλία, άλλη στάση οι βόρειες χώρες. Ώστε να οδηγηθούμε σε ένα αποτέλεσμα το οποίο βεβαίως και είναι εξαιρετικά δύσκολο σε ό,τι αφορά το τι οφείλουμε να συνεχίσουμε να πράττουμε, αλλά από την άλλη πλευρά έφτασε στα όρια αντοχής και συνοχής την Ευρωζώνη. Η Ευρωζώνη την επόμενη μέρα και η πορεία της Ευρώπης στο μέλλον θα είναι διαφορετική. Θυμηθείτε το αυτό. Οι επόμενοι 6 μήνες θα είναι κρίσιμοι και οι σχετισμοί που θα διαμορφωθούν σε αυτούς τους 6 μήνες επίσης κρίσιμοι. Αυτή τη στιγμή είναι ένα αμφιβόλο η πορεία, η στρατηγική πορεία της Ευρωζώνης και υπάρχουν πολλές και διαφορετικές εκδοχές. Ανάγκασε όλους όσους λέγανε ούτε 1 ευρώ φρέσκο χρήμα να αποφασίσουν όχι μόνο 1 ευρώ αλλά 83 δισεκατομμύρια. Άρα από τα 13 δις σε 5 μήνες πήγαμε στα 83 για 3 χρόνια, συν το πολύ ουσιαστικό που είναι η δέσμευση για την απομείωση του χρέους που θα γίνει αμέσως μετά το πρώτο review, δηλαδή τον Νοέμβριο, που κατά την άποψή μου είναι κλειδί για το εάν θα μπορέσει η χώρα να μπει σε μια τροχιά εξόδου από την κρίση ή όχι. Διότι καλά τα παραμύθια ότι βγαίναμε από το μνημόνιο με τον κύριο Σαμάρα και τον κύριο Βενιζέλο που θα μας πηγαίναν σε δίθεν πιστωτική γραμμή με μόνο το σχέδιο Χαρδούβελη, το mail Χαρδούβελη. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι το παραμύθι είχε λύκο. Ο λύκος είναι το χρέος που κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Με χρέος 180 προς 200% δεν βγαίνεις στις αγορές και δεν μπορείς να έχεις μια ευσταθή οικονομία. Άρα λοιπόν ο δρόμος που έχουμε μπροστά μας είναι είτε η απομείωση είτε η διαγραφή του χρέους, η ελάμφρυνση, σε κάθε περίπτωση η δυνατότητα για ένα χρονικό διάστημα αρκετά σημαντικό η χώρα να μπορεί να έχει αυτό που λέμε δημοσιονομικό περιθώριο. Να μην υποχρεούται σε τερατώδη πρωτογενή πλεονάσματα που προκειμένου να πληρώνει ένα χρέος που δεν ξεπληρώνεται. Θα επιμείνω στο δημοψήφισμα, κύριε Πρόεδρε. Εγώ ψήφισα όχι, κύριε Πρόεδρε. Και ψήφισα όχι σε ένα συγκεκριμένο ερώτημα που έθεσε η ελληνική κυβέρνηση. Το θυμάστε το ερώτημα, κύριε Αρβανίτη? Απόλυτα. Για πείτε το μου. Ήταν ουσιαστικά η πρόταση που έφεραν οι Τροικανοί και έδωσε ένα όχι στη λιτότητα. Το θυμάστε το ερώτημα, επαναλαμβάνω. Ναι, τώρα τι μου κάνετε μάθημα. Το θυμάμαι. Σε γενικές γραμμές το θυμάμαι. Ήταν αν συμφωνούμε με την πρόταση των Ευρωπαίων εταίρων για μια συγκεκριμένη. Σας το λέω όχι για να σας κάνω μάθημα. Εντάξει, ούτε για να παίξουμε τη μνήμη σας, αλλά για να σας πω ότι είχε 2 σκέλη. Είχε 2 σκέλη, ναι, βεβαίως. Ήταν το σκέλος που αφορούσε στην πρόταση των προαπαιτούμενων μέτρων Α και το σκέλος Β ήταν στην πρόταση που αφορούσε το χρονοδιάγραμμα της χρηματοδότησης. Σωστό είναι. Το πλαίσιο και το χρονοδιάγραμμα της χρηματοδότησης. Σωστό είναι αυτό. Και αν θέλουμε να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς και να μην ωρεοποιούμε τα πράγματα, οφείλουμε να πούμε ότι σε σχέση με το ερώτημα Α, αυτό που ήρθε μετά το δημοψήφισμα είναι παρόμοιο με αυτό που απέρριψε ο ελληνικός λαός. Δηλαδή ήρθε ένα σχέδιο με μέτρα κατά τη βελτιωμένα σε ορισμένα σημεία, σε κάποια πιο δύσκολα, όπως για παράδειγμα αυτό που μπήκε τελευταία στιγμή στο τραπέζι, όπως το ταμείο για τα 30 επόμενα χρόνια για την αποπληρωμή του χρέους. Αλλά σε πολλά άλλα σημεία οφείλω να πω ότι είναι βελτιωμένο, όπως στο ΕΚΑΣ, το οποίο δεν καταργείται, διότι το πρόγραμμα Juncker μιλάει για κατάργηση του ΕΚΑΣ, μιλάει, αν θυμάστε καλά, για αύξηση του ΦΠΑ στο ρεύμα στο 23%, μίλαγε για άμεση αναστολή της ζήτησης μηδενικού ελλείμματος. Θα τα πούμε αν θέλετε αυτά ένα προς ένα. Ναι. Στο ερώτημα Β όμως, και εδώ πρέπει να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, είναι η μέρα με τη νύχτα. Είχαμε 5 μήνες, 10 δις, 5 review. Έχουμε 83 δις, δηλαδή πλήρη κάλυψη των χρηματοδοτικών αναγκών για το μεσοπρόθεσμο διάστημα 2015-2018, 47 δις για τις πληρωμές τις εξωτερικές, 11,5 για τα ρέπος, 4,5 δις για τις λεξιπρόθεσμες οφειλές του δημοσίου, συν 20 δις για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Συν η δέσμευση ισχυρή και ουσιαστική για το ζήτημα του χρέους. Άρα στο Α, ουσιαστικά στο ερώτημα Α υπάρχει μία υποχώρηση από πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης. Στο ερώτημα Β υπάρχει μία καλυτέρευση και άρα το δημοσίευμα έπαιξε το ρόλο του. Ναι, ξέρετε κάτι.
έχει αξία να ακουστούν και ιδιαίτερα στο κόκκινο και να μάθουμε, γιατί μαθαίνω και γι' αυτό και δεν διακόπτω κιόλας, τη διαδικασία, την αλήθεια δηλαδή. Τι έχει συμβεί, άλλωστε νομίζω ότι δεν έχει την αλήθεια, κύριε Αρβανίτη, εγώ δεν την έκλειψα ούτε στιγμή από τον Το ξέρω, κύριε Πρόεδρε. Και σας θυμίζω ότι το κρίσιμο εκείνο βράδυ της Τετάρτης πριν το δημοψήφισμα, όπου κάποιοι είχαν δημιουργήσει συνθήκες πραξικοπήματος στη χώρα, κάποιοι βγαίναν και λέγανε να μπούμε στο Μαξίμου, να καταλάβουμε. Τα θυμάστε. Βεβαίως. Κάποιοι βγαίνανε και κάνανε δηλώσεις ότι εδώ η κυβέρνηση οδηγεί τη χώρα σε μια τρομακτική οικονομική καταστροφή, αναδεικνύοντας τις ουρές στις τράπεζες, που οφείλω να ομολογήσω με μεγάλη ψυχραιμία ο ελληνικός λαός, και κάνει μεγάλο κόπο ορισμένα τηλεοπτικά συνεδρία για να βρουν κάποιους να δυσανασχετούν. Ήταν φοβερή αυτή η ψυχραιμία που επέδειξε ο ελληνικός λαός. Αλλά το κλίμα το θυμάστε εκείνη την Τετάρτη. Εγώ βγήκα στον ελληνικό λαό και είπα την αλήθεια. Δεν βγήκα στον ελληνικό λαό να του πω κάνω δημοψήφισμα για να σε βγάλω από το ευρώ. Βγήκα και είπα στον ελληνικό λαό κάνω δημοψήφισμα για να κερδίσω διαπραγματευτική δυναμική. Και ότι αν ψηφίσεις όχι, θα έχω μεγαλύτερη διαπραγματευτική δυναμική. Αυτό είπα. Ωραία. Και ότι σε 48 ώρες θα προσπαθήσω να φέρω συμφωνία. Τώρα, ορισμένοι επιχειρούν μια λαθροχειρία. Και είναι λαθροχειρία αυτό. Ο ελληνικός λαός ψήφισε σε αυτά τα δύο ερωτήματα. Δεν ψήφισε την έξοδο από το ευρώ. Είναι σαφές αυτό. Το βεβαίως. όχι στην κακή συμφωνία και άρα ναι σε μια καλύτερη δεν ήταν όχι στο ευρώ, ναι στη δραχμή. Να πούμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Και εγώ, κύριε Αρβανίτη, μπορεί να με κατηγορήσει κανείς ότι είχα λάθος εκτιμήσεις, λάθος υπολογισμούς, αυταπάτες, όμως σε κάθε στιγμή και σε κάθε βήμα, και νομίζω δεν το είχε κάνει άλλος αυτό, έλεγα τα πράγματα από το όνομά τους, ενημέρωσα 2 φορές στη Βουλή, ανοιχτή διαδικασία, η διαπραγμάτευση δεν είχε κλειστά χαρτιά. Όλα στη φόρα και όλα ανοιχτά. Σε κάθε βήμα ενημέρωνα τον ελληνικό λαό, του έλεγα τις δυσκολίες, του έλεγα τις προθέσεις μου, το τι σχεδιάζω, ακόμα και την κρίσιμη στιγμή του δημοψηφίσματος, τόσο με τα διαγγέλματά μου, όσο και με τηλεοπτική συνέντευξη λίγο πριν κλείσει η καμπάνια, είπα ακριβώς το σχεδιασμό μου και ακριβώς την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Με στα χέρια σας τις πολλές ώρες της διαπραγμάτευσης και στα χέρια σας τη μεγάλη πλειοψηφία που έδωσε ο ελληνικός λαός, ρεκόρ 61,2%. Ενδεχομένως να ήταν και παραπάνω αν δεν είχαμε τέτοια πολύ μεγάλη αντεπίθεση από τα μίντια. Θα ήθελα να μου πείτε ένα πράγμα. Με τι θα ήσασταν ικανοποιημένος να γυρίσετε από τις Βρυξέλλες καταρχήν? Καταρχάς πρέπει να σας πω, για να πούμε, να τα βάλουμε όλα σε μια σειρά, το δημοψήφισμα αποφασίστηκε τη μέρα του τελεσυγράφου, στις 25 Ιουνίου. Αν δεν κάνω λάθος ήταν Παρασκευή πρωί. Παρασκευή. Σε μια σύσκεψη που κάναμε στις Βρυξέλλες, έχοντας μπροστά μας να αποφασίσουμε μια ταπείνωση χωρίς διέξοδο, αδιέξοδο. Δηλαδή την πολιτική καταδίκη μιας κυβέρνησης, και ίσως τελικά να ήταν και αυτός ο στόχος. Το γεγονός ότι μας δώσαν αυτό, take it or leave it, και θυμάστε και τις φράσεις τότε του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, the game is over. Ναι, κριτούς. Ίσως να αποσκοπούσε και στο ότι θέλανε οι άνθρωποι και δεν το κρύβανε πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα. Ο κύριος Σούλτς το είχε πει με πολύ μεγάλη σαφήνεια. Ενδεχομένως αυτή η κυβέρνηση να ήταν και για κάποιους να παραμένει ως μια κυβέρνηση τελείως διαφορετική στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, μια αρεστή. Είπα λοιπόν δεν είχαμε άλλη επιλογή. Αποφασίσαμε αυτό. Αποφασίσαμε να δώσουμε τη δημοκρατία διέξοδο, να δώσουμε το λόγο στο λαό. Το βράδυ συγκάλεσα, με το που έφτασα από τις Βρυξέλλες στην Αθήνα, συγκάλεσα το κυβερνητικό συμβούλιο, όπου πήραμε την απόφαση. Διέκοψα τη συνεδρίαση για να επικοινωνήσω με τη Μέρκελ και τον Ολάντ. Τους είπα την απόφασή μου. Το ίδιο πρωί τους είχα εξηγήσει ότι αυτό που μου δίνουν δεν είναι μια έντιμη λύση. Τους είπα την απόφασή μου και τους ζήτησα να βοηθήσουν. Με ρώτησαν τι θα προτείνει στον ελληνικό λαό. Τους είπα θα προτείνουν να το απορρίψουν, όχι όμως ως επιλογή ρήξης, αλλά ως επιλογή ενίσχυσης της διαπραγματευτικής δυνατότητας την επόμενη εβδομάδα να πάμε σε κάτι καλύτερο.
Και του ζήτησα να βοηθήσουν ώστε να πάμε ψύχρεμα και ήρεμα σε αυτή τη διαδικασία. Να βοηθήσουν ώστε να δοθεί από το Eurogroup, που θα συνεδρίαζε σε 48 ώρες, η εβδομαδία παράταση προγράμματος, προκειμένου το δημοψήφισμα να διεξαχθεί μέσα σε πλαίσια ασφάλειας και όχι σε συνθήκες ασφυξίας και με κλειστές τράπεζες. Με διαβεβαίωσαν τότε και οι δύο ότι από την πλευρά τους θα κάνουν ό,τι μπορούν σε αυτή την κατεύθυνση. Μόνο θυμάμαι, η καγκελάριος μου έθεσε το ζήτημα ότι ξέρεις, εγώ σε προειδοποιώ, θα πω ανοιχτά και δημόσια ότι κατά την άποψή μου αυτό το δημοψήφισμα, όποιο ερώτημα και αν έχει, κρύβει το ερώτημα ευρώ ή δραχμή. Της είπα διαφωνώ κάθετα με αυτό. Το ερώτημα δεν είναι ευρώ ή δραχμή. Το ερώτημα είναι αυτό που βάζουμε. Παρ' όλα αυτά, εσύ έχεις το δικαίωμα να πεις ό,τι θέλεις. Εκεί έκλεισε η συζήτηση. Δεν τηρήθηκε αυτή η υπόσχεση. Σε 48 ώρες το Eurogroup πήρε μια τελείως διαφορετική απόφαση. Και της πήρε αυτή την πολιτική απόφαση, τη διαφορετική απόφαση το Eurogroup, την στιγμή που εμείς ψηφίζαμε στη Βουλή. Ήταν τα πράγματα τελεσμένα. Mm-hmm. Η απόφαση του Eurogroup οδήγησε σε 24 ώρες στην απόφαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας να μην αυξήσει τον ΕΛΑ, που μας οδήγησε στην αναγκαστική απόφαση να τεθούν οι έλεγχοι κεφαλαίων, τα capital control στις τράπεζες, προκειμένου να μην καταρρεύσει το τραπεζικό σύστημα. Άρα λοιπόν θέλω να εξηγήσω, και νομίζω ότι το έχω κάνει, αλλά για άλλη μια φορά, ότι η απόφαση να κλείσουν οι τράπεζες, να μπουν capital controls, ήταν μια απόφαση κατά την άποψή μου εκδικητική σε μια επιλογή μιας κυβέρνησης να οδηγήσει στη λαϊκή τιμιγορία ένα πλαίσιο διαπραγμάτευσης που ήταν σε κρίσιμη φάση, σε κρίσιμη καμπή. Η επιλογή που είχαμε ήταν να κάνουμε πίσω, και άρα να γυρίσουμε πίσω και να πάρουμε να συμφωνήσουμε σε αυτό που μας δίνανε μέχρι τότε, δηλαδή στο παντάμινο, στο αδιέξοδο, και να κόψουμε τη δυνατότητα, να στερήσουμε τη δυνατότητα από τον ελληνικό λαό να εκφραστεί, και άρα να μην κερδίσουμε και αυτό που κερδίσαμε, αυτή τη μεγάλη δικαίωση, τουλάχιστον σε επίπεδο κοινής γνώμης. Το ότι ολόκληρος ο κόσμος πια στρέφει τα μάτια του στην Ελλάδα, και ολόκληρη η Ευρώπη και οι λαοί και τα κινήματα, και βλέπουν όχι ένα λαό τεμπέλη που θέλει να ζει με δανεικά, αλλά ένα λαό που αγωνίζεται για το δίκιο του. Και αυτή την κατάκτηση κανένας δεν μπορεί να μας στερήσει. Είναι ακόμα χαρτί το όχι για σας? Το δημοψήφισμα είναι χαρτί? Όχι. Κύριε Αρβανίτη, υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι είναι τεράστιο χαρτί. Το ότι μπορείς στις δύσκολες στιγμές να δείχνεις ότι μια κυβέρνηση δεν είναι κόντρα στο λαό με τους εκβιαστές, αλλά μαζί με το λαό και αντιστέκεται. Αυτό είναι τεράστια νίκη, την οποία νίκη δεν θα τη χαρίσουμε σε κανέναν, ούτε και σε αυτούς που προσπαθούν να την οικειοποιηθούν εκ των υστέρων, ερμηνεύοντας λάθρα το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, και εκ του ασφαλούς μάλιστα. Και του ασφαλούς? Εκ του ασφαλούς, εκ του ασφαλέστατου, όχι εκ του ασφαλούς. Δηλαδή? Θα τα πούμε αργότερα αυτά. Όταν φτάσουμε, θα τα πάρουμε με τις άλλα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, το δημοψήφισμα λοιπόν αυτό έκανε την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό και τη δημοκρατική του επιλογή το κέντρο του πλανήτη. Το κέντρο του πλανήτη. Ήταν ένα δημοψήφισμα κόντρα σε θεούς και δαίμονες. Όλοι οι εταίροι μας, οι πιστωτές μας, αλλά και η παγκόσμια, ας το πω έτσι, κυρίαρχη τάξη έλεγε ότι το ερώτημα είναι ευρώ ή δραχμή. Το ερώτημα όμως το είχε βάλει η κυρίαρχη ελληνική κυβέρνηση και ήταν αυτό που αποτυπώνονταν στο χαρτί. Και αναγκάστηκαν όλοι αυτοί που επί μια εβδομάδα λέγανε ευρώ ή δραχμή, τη Δευτέρα να πούνε εντάξει, δεν ήταν ευρώ ή δραχμή, ήταν ένα διαπραγματευτικό τρίκ. Το περιμένετε το αποτέλεσμα? Μικρή απλή ερώτηση. Ότι θα ήταν τόσο μεγάλο το εύρος της νίκης του όχι? Με το χέρι στην καρδιά. Κοιτάξτε, ομολογώ ότι μέχρι την Τετάρτη είχα την αίσθηση ότι θα είναι μια πολύ αμφίροπη μάχη. Από την Πέμπτη και μετά άρχισα να συνειδητοποιώ ότι θα κερδίσει το όχι. Και την Παρασκευή ολοκλήρωσα αυτή την εντύπωση με την μεγάλη συγκέντρωση. Και νομίζω ότι σε αυτό έπαιξε και σημαντικό ρόλο η διαβεβαίωση που έδιναν στον ελληνικό λαό ότι δεν παίζω κορώνα γράμματα την
ανθρωπιστική καταστροφή, ότι δεν παίζω κορώνα γράμματα την επιβίωση της χώρας και των λαϊκών στρωμάτων, ότι δεν πρόκειται να παίξω κορώνα γράμματα εγώ ως πρωθυπουργός το αν οι συμπολίτες μας που έχουν το μόχθο μιας ολόκληρης ζωής αποταμιεύσει στις ελληνικές τράπεζες και δεν φρόντισαν να το βγάλουν τα λεφτά τους, να τα πάνε στα στρώματα στις τράπεζες του εξωτερικού, θα χάσουν έναντι των πονηρών που τα βγάλουν. Θα χάνανε ποσοστό. Θέλω να το ξέρω αυτό. Στο τραπέζι έπεσε το θέμα δηλαδή των καταθέσεων σοβαρά και σε τι ποσοστό, τύπου... Κύριε Αρβανίτη, στο τραπέζι πέσανε πολλές φορές πολλά τρομοκρατικά σενάρια. Το πραγματικό όμως σενάριο ήταν το εξής. Ήξερα την ώρα που επί 17 ώρες έδινα αυτή τη μάχη, μόνος και με σκληρούς όρους, ότι αν έκανα αυτό που έλεγε η καρδιά μου, να σηκωθώ, να τα βροντίξω και να φύγω, την ίδια μέρα θα έπεφταν τα τραπεζικά καταστήματα των ελληνικών τραπεζών στο εξωτερικό. Μιλάμε για ένα ενεργητικό 7 δισεκατομμυρίων ευρώ, πάνω από 450 καταστήματα, γύρω 40.000 εργαζόμενοι, Finance Bank στην Τουρκία, τράπεζες, τραπεζικά καταστήματα στην Σερβία, στην Φύρο, στη Βαλκανική και στην Κεντρική Ευρώπη. Και σε 48 ώρες θα τελείωνε η ρευστότητα έστω και αυτών των 60 ευρώ, αλλά αυτό ήταν το λιγότερο. Το σημαντικότερο ήταν το 48 ώρες την Τετάρτη η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα αποφάσιζε το επιπλέον κούρεμα των collateral των ελληνικών τραπεζών, ενδεχομένως και την απέτηση των δανείων που είχαν δοθεί, που θα σήμαινε αρχικά την κατάρρευση της Eurobank, ακολούθως ενδεχομένως και της Εθνικής. Και ίσως στην πορεία και του συνόλου των τραπεζών. Δηλαδή δεν υπήρχε θέμα κουρέματος, υπήρχε θέμα κατάρρευσης. Σαφές. Κατάρρευση θα σήμαινε ότι όχι ότι θα κουρεύονταν οι αποταμιεύσεις, αλλά δεν θα υπήρχαν αποταμιεύσεις. Συνεπώς ήξερα πάρα πολύ καλά και παρόλα αυτά έδωσα αυτή τη μάχη προσπαθώντας να συμβιβάσω τη λογική με την επιθυμία, και η αλήθεια είναι ότι ταλαιπωρήθηκαν και οι εταίροι μας επί 17 ώρες, γνωρίζοντας ότι αν θα φύγω μάλλον θα ξαναγυρνούσα, ίσως και με δυσμενέστερους όρους. Αλλά ήμουν σε ένα δίλημμα για το τι πρέπει να κάνω, δεδομένου ότι η παγκόσμια κοινή γνώμη έλεγε this is a coup. Και το έλεγε, είχε γίνει πρώτο hashtag παγκοσμίως. Άρα από τη μια ήταν η λογική και από την άλλη το πολιτικό αισθητήριο, το πώς μπορεί να χειριστεί κανείς τα πράγματα. Δύσκολες αποφάσεις. Σε τελική ανάλυση όμως θεωρώ ότι το να επικρατήσει στην τελική απόφαση το αίσθημα της προστασίας των λαϊκών στρωμάτων και της χώρας και της αριστεράς από μια αντεκδίκηση σκληρή που ενδεχομένως να κατέστρεφε πολιτικά την Ευρώπη, αλλά θα κατέστρεφε πολιτικά, οικονομικά την Ελλάδα, όχι πολιτικά, ήταν μια ορθή επιλογή. Ήταν μια επιλογή ευθύνης. Κύριε Τσίπρα, κυρίες και κύριοι, ακούτε Κόκκινο. Είναι μαζί μας από τις 12 και 10 ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, σε μια κουβέντα εφόλης της ύλης. Δεν θέλω να παρεμβαίνω ιδιαιτέρως, θέλω να ακούω, να μαθαίνουμε και να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Δεν είναι εδώ μάχη εντυπώσεων. Θέλω να ρωτήσω, κύριε Πρόεδρε, και κλείνουμε το κομμάτι της διαπραγμάτευσης για να έρθουμε και στα άλλα θέματα που τρέχει διαπραγμάτευση ήδη. Ήδη σε διαπραγμάτευση είμαστε. Αυτή η ιστορία των Βρυξελών, εσείς πια και νυφάλια τη θεωρείτε ήττα, τη θεωρείτε ανακοχή, τη θεωρείτε νίκη? Και το λέω αυτό γιατί σας άκουσα με τα αυτιά μου να λέτε ότι εσείς αυτό το πρόγραμμα δεν το πιστεύετε. Δεν πιστεύετε ότι θα βγει. Όμως καλείτε την κοινοβουλευτική ομάδα και τη Βουλή να το ψηφίσει. Τι ακριβώς έχετε στο μυαλό σας? Να τα πιάσουμε ένα-ένα. Καταρχάς θεωρώ ότι, το είπα και στη Βουλή, είναι μια πύριος νίκη των εταίρων και δανειστών, μια μεγάλη ηθική νίκη της Ελλάδας και της κυβέρνησης αριστεράς.
και ένα συμβιβασμός επώδυνος σε ό,τι αφορά το οικονομικό σκέλος και το πολιτικό σκέλος. Ξέρετε, οι συμβιβασμοί είναι στοιχείο της πολιτικής πραγματικότητας και στοιχείο και της επαναστατικής τακτικής. Για τους συμβιβασμούς πρώτος μίλησε ο Λένιν στο βιβλίο του «Αριστερισμός, η παιδική ασθένεια του κομμουνισμού» και αφιέρωσε πολλές σελίδες για να εξηγήσει ότι οι συμβιβασμοί είναι μέρος της επαναστατικής τακτικής. Και μάλιστα χαρακτηριστικά λέει σε ένα σημείο ότι όταν ένας ληστής έρχεται και σου ζητάει με το όπλο παρατεταμένο τα λεφτά σου ή τη ζωή σου, εσύ ως επαναστάτης τι πρέπει να κάνεις? Να του δώσεις τη ζωή σου? Θα του δώσεις τα λεφτά σου, ώστε να διεκδικήσεις τη δυνατότητα να ζήσεις για να συνεχίσεις να αγωνίζεσαι. Και αν του δώσεις τα λεφτά σου, αυτός είναι ένας άθλιος συμβιβασμός και γίνεσαι συνένοχος και συνυπεύθυνος με το ληστή? Τα λέγει ο Λένιν αυτά τότε. Λοιπόν, αντιμετωπίσαμε λοιπόν ένα εκβιαστικό δίλημμα. Και το εκβιαστικό δίλημμα έχει αυτόν τον κινησμό. Ή το συμβιβασμό, τον δύσκολο, τον επώδυνο συμβιβασμό, ή μια οικονομική καταστροφή η οποία θα ήταν διαχειρίσιμη για την Ευρώπη, πολιτικά όχι διαχειρίσιμη, όπως πολιτικά δύσκολο διαχειρίσιμο είναι και αυτό που έγινε, το αποτέλεσμα που βγήκε. Αλλά οικονομικά θα ήταν διαχειρίσιμο, για την Ελλάδα και για την ελληνική αριστερά δεν θα ήταν διαχειρίσιμο. Σήμερα κύριε Αρβανίτη, γίνεται ένας κουρνιαχτός απίστευτος από τα κόμματα της αντιπολίτευσης και από συστημικά μέσα που ζητούν ακόμα και ποινικές διαδικασίες για το αν ο Βαρουφάκης σχεδίαζε, δεν σχεδίαζε, είχε πλάνο διαχείρισης κρίσης, δεν είχε πλάνο διαχείρισης κρίσης. Φανταστείτε να υπήρχε και οικονομική καταστροφή. Τι θα γινόταν σε αυτόν τον τόπο? Λοιπόν, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι δίνουμε έναν αγώνα πολλές φορές παίζοντας και σε επίπεδο πολιτικό, αλλά όχι μόνο σε επίπεδο πολιτικό, το κεφάλι μας κοροναγράμματα, και τη δίνουμε αυτόν τον αγώνα έχοντας στο πλευρό μας όμως τη μεγάλη ουσία του ελληνικού λαού και αυτό μας δίνει δύναμη. Κύριε Πρόεδρε, άξιζε αυτή όλη η διαδικασία για να φτάσουμε εδώ? Πολιτικά μιλάμε. Εδώ που βρισκόμαστε, με τις τράπεζες ακόμα κλειστές, με μια τεράστια ζημιά στην ήδη βαλόμενη ελληνική οικονομία, πραγματικά ρωτάω αν άξιζε. Ναι, εγώ δεν μετανιώνω ούτε στιγμή για ό,τι έγινε αυτούς τους 5 μήνες. Άξιζε τον κόπο και θα σας πω ότι και για την οικονομία τα πράγματα είναι αναστρέψιμα. Καταρχάς να πω πολιτικά αν άξιζε τον κόπο. Άξιζε τον κόπο η Ελλάδα να γίνει πρωτοσέλιδο με θετικούς όρους. Η Ελλάδα και η ελληνική σημαία να κυματίζει στις διαδηλώσεις στις μεγάλες πρωτεύουσες της Ευρώπης. Χιλιάδες κόσμους στην Ιρλανδία, στη Γαλλία, στη Γερμανία να διαδηλώνουν για αλληλεγγύη στον ελληνικό λαό. Άξιζε τον κόπο, ναι. Μα θεωρείται ήττα όμως, κύριε Πρόεδρε. Και συνεχίζει να αξίζει τον κόπο. Θεωρείται ήττα για ορισμένους μικρόμυαλους που θεωρούν ότι η επανάσταση θα γίνει δια της εφόδου στα χειμερινά ανάκτορα και θα διαρκέσει μια στιγμή. Το λέω για τις δημοσκοπήσεις του Ποδέμος. Λέω για αυτά τα πράγματα που θεωρούν. Οι Ποδέμος έχουν μπροστά τους τη δυνατότητα να διεκδικήσουν την εναλλακτική. Δεν θα την είχαν αν αυτό που είχε επισυμβεί στις 12 του Ιούλη ήταν μια τεράστια οικονομική καταστροφή. Οι Ποδέμος έχουν κάθε δυνατότητα μπροστά τους να κερδίσουν και έχουν 3 μήνες μπροστά να δώσουν αγώνα και μάχη και είναι μέρος της αλλαγής που έρχεται στην Ευρώπη η εκλογική αναμέτρηση στην Ισπανία τον Νοέμβρη. Όπως και οι μετατοπίσεις και οι μετασχηματισμοί που θα γίνουν και στην υπόλοιπη. Θα πάμε λίγο γρήγορα γιατί έχω και τα μηνύματα ακροατών και είναι πολύ σημαντικές ερωτήσεις. Ναι, πώς θα η αριστερά και εσείς? Νομίζω ότι πρέπει να απαντήσω για το οικονομικό σκέλος όμως. Ναι, γιατί μιλήσατε για μια καταστροφή κτλ. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Βεβαίως έχει συντελεστεί ζημιά από τα capital controls. Τα πράγματα όμως είναι αναστρέψιμα. Προϋπόθεση είναι να ολοκληρωθεί η συμφωνία, γιατί επιμένω δεν είμαστε μόνοι μας. Το σχέδιο των ακραίων συντηρητικών κύκλων για Brexit παραμένει στο τραπέζι και θα παραμένει μέχρι και την απόφαση για την απομείωση του ελληνικού χρέους, απόφαση που θα σηματοδοτήσει το αν το ταμείο θα συμμετέχει ή δεν θα συμμετέχει στο πρόγραμμα. Λέω λοιπόν ότι είναι αναστρέψιμη η κατάσταση. Η χώρα ούτως ή άλλως, σκεφτείτε, εάν δεν υπήρχε πολιτική αλλαγή στην Ελλάδα και δεν υπήρχε αυτή η διεκδίκηση, ήταν υποχρεωμένη να έχει
πρωτογενή πλεονάσματα 4%, νομίζω 3,5% το 2015 και 4,5% από το 2016 και μετά. Σωστό είναι αυτό. Ενώ σήμερα δεν έχει αυτή την υποχρέωση, έχει την υποχρέωση να φτάσει το 18% σε 3,5%. Σήμερα μπορεί να έχει και 0 και μείον. Και αύριο να έχει 1, το 16 να έχει 1, το 17 να έχει 1,5, 2,5, αναλόγως με την οικονομική κατάσταση. Όμως... Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Καθίστε να ακούσετε τι σημαίνει πρακτικά. Σημαίνει πρακτικά ότι η πολιτική αλλαγή και η διαπραγμάτευση γλίτωσε την ελληνική οικονομία, δηλαδή σε μέτρα, για να μιλάμε με πραγματικούς όρους, πάνω από 15 δις. Εντάξει κύριε Πρόεδρε, όμως η πραγματική οικονομία αντιμετωπίζει το θέμα του. Να σας το πω χοντρά, μην το πάω ένα-ένα. Γιατί θα είχε λυθεί αυτό? Δεν ξέρω αν θα είχε λυθεί. Εγώ ξέρω ένα πράγμα, ότι δεν μου δίνει τη δυνατότητα αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτή η Ευρωζώνη να διαχειριστώ με τους όρους και τη συμφωνία που θα κάνουμε τα του οίκου μου. Να πω εγώ πόσο ΦΠΑ θα βάλω εκεί, να διαχειριστώ εγώ εδώ τα έσοδά μου. Μπαίνουν πραγματικά σαν γκάνγκστερ μέσα στη χώρα μου. Υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Εντάξει, αλλά εγώ έβγαλα την αριστερά για να σπάσει αυτή η ιστορία. Αλλιώς το κάνανε και άλλοι αυτό. Δεν αμφισβητώ τα προηγούμενα, αλλά λέω για το συγκεκριμένο. Ακούστε, η αριστερά έκανε ό,τι μπορούσε για να σπάσει αυτό και θα συνεχίσει να αγωνίζεται για να το σπάσει αυτό. Αλλά πρέπει και η αριστερά και εμείς όλοι να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε να αγωνιστούμε σε ένα πλαίσιο πάρα πολύ συγκεκριμένο. Και ποιες είναι οι εναλλακτικές που έχουμε μπροστά μας? Οι εναλλακτικές που έχουμε λοιπόν μπροστά μας ήταν, στη συγκεκριμένη φάση, είτε η άτακτη χρεοκοπία, είτε ο δύσκολος συμβιβασμός που μας δίνει τη δυνατότητα να επιβιώσουμε και να αγωνιστούμε τα επόμενα χρόνια να σπάσουμε αυτή τη σκληρή και ασφιχτική επιτήρηση. Να απεγκλωβιστούμε σταδιακά από αυτή την ασφιχτική επιτήρηση. Και έχουμε δυνατότητες να το κάνουμε. Κοιτάξτε, εγώ αισθάνομαι λίγο ότι, όχι εγώ, ο ελληνικός λαός κατέληξε σαν τον δραπέτη των φυλακών, των φυλακισμένων που προσπαθεί να δραπετεύσει από τη λιτότητα και από την επιτήρηση. Δίνει μια μάχη να δραπετεύσει, αλλά στο τέλος τον συλλαμβάνουν την ώρα της που δραπετεύει και τον βάζουν σε ένα πιο ασφιχτικό κελί. Ο τρόπος να γλιτώσουμε πια και να φύγουμε από τη φυλακή, κάποιοι λένε ότι ο τρόπος θα ήταν να πέσουμε στην Τάφρο με τους κροκόδιλους ή στα ηλεκτροφόρα σύρματα. Όχι, αυτός δεν ήταν ο τρόπος να δραπετεύσεις, ήταν ο τρόπος να αυτοκτονήσεις. Αυτή τη στιγμή ο τρόπος για να φύγουμε από αυτή την απομόνωση είναι να δημιουργήσουμε ένα τεράστιο και διεθνές κίνημα αλληλεγγύης για την απελευθέρωση του ελληνικού λαού από τα δεσμά της λιτότητας. Ρωτώ, υπάρχει μόνο λύση, έτσι θα απελευθερωθούμε. Υπάρχει λύση με την εμπειρία που έχετε πια, πολύ μεγάλη εμπειρία, από τη θέση κιόλας, λύση μέσα σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση και σε αυτή την Ευρωζώνη? Μια λυκοσυμμαχία είναι τελικά. Έχετε την αίσθηση, κύριε Αρβανίτη, ότι εκτός της λυκοσυμμαχίας υπάρχουν προϋποθέσεις και δυνατότητες να ξεφύγει κανείς από τη λιτότητα την οποία θα επιβάλλει μάλιστα και αυτοβούλος? Δεν θα σου επιβάλλουν οι άλλοι, θα την επιβάλλεις μόνος σου. Ζούμε στα πλαίσια μιας διεθνοποιημένης, παγκοσμιοποιημένης οικονομίας. Δείτε λοιπόν χώρες οι οποίες είναι εκτός της Ευρωζώνης, γειτονικές, η Σερβία, εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτός Ευρώπης, η Αλβανία, άλλες χώρες. Εκεί έχετε την αίσθηση ότι δεν υπάρχει λιτότητα, ότι δεν υπάρχουν σκληροί όροι για την επιβίωση, δεν θα υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες θα εισάγουν τα βασικά αγαθά. Ξαφνικά η χώρα από την μια μέρα στην άλλη θα γίνει αυτάρκης παραγωγικά και θα μπορεί να καλύπτει τις ανάγκες επιβίωσης του πληθυσμού. Δεν γίνονται αυτά από μια μέρα στην άλλη. Μάλιστα. Είμαστε λοιπόν αναγκασμένοι να δούμε τα πράγματα κατάματα και να δούμε την πραγματικότητα. Και να δούμε στα πλαίσια αυτής της πραγματικότητας. Ταξική πάλι υπάρχει μόνο στη διαπραγμάτευση, υπάρχει και εντός. Δυνατότητες για μια αριστερή διακυβέρνηση να δημιουργήσει χώρο και να δημιουργήσει ανάσες και ανάσες αλληλεγγύης και αναδιανομής δεν υπάρχουνε? Η διαχωρισμός ανάμεσα σε μια προοδευτική πολιτική και μια συντηρητική πολιτική μέσα στο στενό πλαίσιο της Ευρωζώνης δεν υπάρχει? Αυτά τα ερωτήματα πρέπει να τα απαντήσουμε. Ωραία. Και πρέπει να τα απαντήσουμε και συλλογικά. Διότι κάποιοι λένε, εγώ το λένε καλοπροαίρετα, διότι η μεγάλη πλειοψηφία της κοινωνίας υπέστη ένα σοκ και ο κόσμος αριστεράς υπέστη ένα σοκ. Έτσι δεν είναι? Κάποιοι λοιπόν λένε ότι ρε αδελφέ, δεν έχει νόημα σε αυτό το πλαίσιο η αριστερά να είναι στην κυβέρνηση. Και εγώ λέω να το συζητήσουμε. Να τη συζητήσουμε αυτή την άποψη. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό όμως πρακτικά? Σημαίνει να πούμε στον ελληνικό λαό, ελληνική λαέ, διαψευστήκαμε ότι μπορούσαμε να τελειώσουμε με το μνημόνιο, ας πάρεις να το διαχειριστεί αυτή την πραγματικότητα
το χρεοκοπημένο πολιτικό σύστημα που σε οδήγησε στο μνημόνιο και που όλο το προηγούμενο διάστημα δεν διαπραγματευόταν, αλλά συνομωτούσε με την Τρόικα για να σου επιβάλλει πολιτικές. Πάρε αυτούς ξανά να σε κυβερνάνε. Και να σου λέει ο λαός ότι όχι, εγώ δεν θέλω αυτούς. Θέλω εσείς να προσπαθήσετε και εμείς να τους πούμε όχι, εμείς δεν θα προσπαθήσουμε. Και άντε και αποφασίζουμε ότι δεν θα προσπαθήσουμε, κύριε Αρβανίτη. Να σας πω εγώ λοιπόν ότι αποφασίζουμε ότι οι συνθήκες είναι τέτοιες και δεν θα προσπαθήσουμε. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Ότι θα απέχουμε από τις επόμενες εκλογές για να μην υποστούμε τον κίνδυνο ο λαός να μας ψηφίσει γιατί εμάς θέλει. Όπως έκανε το ΚΚΕ το 46. Και να το πω κι αλλιώς. Εάν υποθέσουμε λοιπόν ότι καταλήγουμε στο θεωρητικό συμπέρασμα εμείς οι σοφοί της αριστεράς, που ο κόσμος γύρω μας δεν καταλαβαίνει τι γίνεται, αλλά εμείς καταλαβαίνουμε και είμαστε πρωτοπόροι, αν αποφασίσουμε εμείς οι σοφοί της αριστεράς ότι διαμορφώνουμε καλύτερα τις αντικειμενικές προϋποθέσεις όντας αντιπολίτευση, διότι δεν υπάρχουν υποκειμενικοί όροι να είμαστε στη διακυβέρνηση. Εάν ο ελληνικός λαός αντιληφθεί ότι του λες κατάματα, κατάφατσα, ότι δεν μπορείς να διαχειριστείς τα πράγματα από θέσεις διακυβέρνησης μία φορά, θα σε εμπιστευτεί να τα διαχειριστείς από θέσεις αντιπολίτευσης, τότε δεν θα μπορείς 10 φορές. Κλείνει οικειοθελώς η αριστερά, εάν οδηγηθεί σε λογικές αναχωρητισμού, μία ιστορική δυνατότητα να μπορέσει να αλλάξει τα πράγματα όπως μπορεί και όσο μπορεί, να αγωνιστεί για να αλλάξει τα πράγματα από θέσεις ευθύνης. Ουσιαστικά είναι ο φόβος απέναντι στην ευθύνη, κύριε Ραβανίτη. Σαφές. Δεν θα είναι αντιφατικό αυτό το νέο περιβάλλον όπου θα έχουμε τους εργαζόμενους να διεκδικούν, την κυβέρνηση να είναι της αριστεράς και οι εργαζόμενοι πολίτες να αντιμάχονται μια πολιτική που θα καλείται η αριστερά να υλοποιήσει. Είναι μια τρέλα, σουρεαλιστικό είναι αυτό. Ναι, η μεγάλη διαφορά, η τεράστια διαφορά, και εκεί που τους πονάει και επιτίθενται και στην Βουλή μέσα και έξω από τη Βουλή, ποια είναι η διαφορά? Ότι εμείς δεν δηλώνουμε ιδιοκτήτες αυτού του προγράμματος. Και όταν όλη η παγκόσμια κοινή γνώμη, η ευρωπαϊκή και η παγκόσμια, έχει δει με ποιον τρόπο οδηγήθηκε η ελληνική κυβέρνηση και εγώ προσωπικά σε αυτό το συμβιβασμό, δεν μπορεί κανείς να αξιώνει πια ότι η ιδιοκτησία ανήκει σε εμάς. Και εδώ επιτρέψτε μου να επαναλάβω τη φράση του Χάμπερμας. Είπε λοιπόν, φοβούμαι ότι η γερμανική κυβέρνηση, περιλαμβανομένου και του σοσιαλδημοκρατικού σκέλους της, λέω μόνο τις λέξεις του, τζόγαρε σε μια νύχτα όλο το πολιτικό κεφάλαιο που μια καλύτερη Γερμανία είχε συσσωρεύσει εδώ και μισό αιώνα. Αυτή λοιπόν είναι η πολιτική ήττα που υπέστην οι εταίροι μας. Και εδώ έχουμε μπροστά μας ένα πεδίο εξαιρετικά σημαντικό για τους μετασχηματισμούς στην Ευρώπη. Θα το εγκαταλείψουμε αυτό το πεδίο, εμείς οι πρωταγωνιστές του, εμείς που οδηγήσαμε σε αυτές τις ρογμές? Και εν πάση περιπτώσει να απαντήσω και στο ερώτημα. Ναι, λοιπόν, μια κυβέρνηση της αριστεράς που είναι υποχρεωμένη να εφαρμόσει ένα πρόγραμμα, διότι έχει να τηρήσει την υπογραφή της, όπως είπατε. Αυτό είναι. Είναι υποχρεωμένη να το εφαρμόσει. Ταυτόχρονα θα ψάχνει να βρει τους τρόπους ώστε να αντισταθμίσει τις αρνητικές συνέπειες και ταυτόχρονα θα βρίσκεται και μέσα στους κοινωνικούς αγώνες με τους εργαζόμενους, με τις κοινωνικές δυνάμεις που θα μάχονται. Θα σου τραβάει το χαλί, κύριε Πρόεδρε. Μάχονται για να καλυτερεύσουν τη ζωή γιατί τους. Να σας αφήσει να βρείτε τα αντισταθμιστικά και τα ισοδύναμα μέτρα? Αν θεωρήσουμε ότι υπάρχουν πολλές δυνάμεις. Θα είναι μια διαρκής μάχη. Η διαπραγμάτευση νομίζω ότι τελείωσε στις 12 του Ιουλίου. Όχι, βεβαίως, εγώ θα είναι μια αυτό. διαρκής μάχη και όσο θα διαμορφώνουμε τους όρους για καλύτερους σχετισμούς και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, θα είναι μια μάχη που θα γέρνει προς τα δω. Άμα δεν υπάρχουν, θα γέρνει προς την άλλη πλευρά. Αλλά τη μάχη δεν την εγκαταλείψεις. Κύριε Πρόεδρε, εγώ δεν το λέω άναρχα αυτό. Το λέω γιατί ήδη οι φήμες για εμβόλυμα προαπαιτούμενα, ήδη οι διαρροές έχουν αρχίσει να έρχονται. Καινούργια πακέτα. Πολύ φοβάμαι ότι αυτές οι φήμες και οι διαρροές έρχονται πρώτα. Δεν έρχονται, από εδώ βγαίνουν πρώτα, πηγαίνουν στο εξωτερικό και ξαναγυρνάνε. Πιθανό είναι και αυτό. Εντάξει, μες στο παιχνίδι είναι αυτό. Αλλά υπάρχουν, δεν τα ακούσατε, τα ξέρετε καλά. Φήμες για δάνειο γέφυρα. Εγώ ξέρω, κύριε Αρβανίτη, ποιο είναι το πλαίσιο της απόφασης που υπογράψαμε στις 12 του Ιούλη στο Euro Summit. Αυτές οι βασικές υποχρεώσεις, ανεξάρτητα, μην σε ανοίξουμε την κουβέντα, συμφωνούμε, δεν συμφωνούμε, αυτές θα υλοποιήσουμε. Τίποτα περισσότερο από αυτές. Θέλει να πάω και λίγο σε ερωτήσεις. Ή τίποτα λιγότερο από αυτές. Δεν κάνουμε και τους πονηρούς.
Εγώ εδώ έχω και ρωτήσει των ακροατών απλών ανθρώπων σαν και εμάς που λένε: ωραία, έχω 3 παιδιά, είναι άνεργα, ή μια απασχόληση στο σπίτι, έμφυα 751. Να στηρίξω, αλλά δεν έχω. Να στηρίξω, αλλά δεν μπορώ. Αυτή είναι η πραγματικότητα που επικρατεί στην ελληνική κοινωνία σήμερα. Είδα και την έκθεση του Ινστιτούτου Εργασίας για συνθήκες φτωχοποίησης στους 4 στους 10, και γι' αυτό πρέπει να δώσουμε τη μάχη στα πλαίσια της πραγματικότητας που αντιμετωπίζουμε, εκτός αν κανείς πιστεύει ότι αν εγκαταλείψει τη μάχη, αυτοί που είναι οι 4 στους 10 φτωχοί θα σταματήσουν να είναι φτωχοί. Αν υπάρχει κάποιος από τους ακροατές που πιστεύει ότι αν η αριστερά πάψει να παλεύει από όρους διακυβέρνησης για να αλλάξει τα πράγματα, οι 4 στους 10 θα γίνουν 2 στους 10 και όχι 6 στους 10, θα μας το πει. Εγώ θεωρώ ότι ο μόνος τρόπος ώστε να μπορέσουμε να οργανώσουμε ένα κίνημα αλληλεγγύης, αλλά ταυτόχρονα και διεκδίκησης μέτρων που θα μπορέσουν να αντισταθμίσουν τις υφεσιακές συνέπειες των επιλογών εξαναγκασμού στις νεοφιλελεύθερες συνταγές της λιτότητας, ο μόνος τρόπος είναι μέσα από ένα σχέδιο που πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε γρήγορα, να ανασυνταχτούμε για να αντεπιτεθούμε, και θα είναι σχέδιο της αριστεράς αυτό. Δεν μπορεί να είναι σχέδιο ούτε της δεξιάς ούτε της σοσιαλδημοκρατίας. Το σχέδιο της δεξιάς και της σοσιαλδημοκρατίας είναι να λένε το μνημόνιο, αν δεν υπήρχε, πρέπει να το εφεύρουμε. Εμείς λέμε ότι το μνημόνιο είναι η λάθος συνταγή. Οι συσχετισμοί ήταν ετεροβαρείς και αναγκαστήκαμε να το δεχθούμε. Δίνουμε τη μάχη να το ανατρέψουμε. Σήμερα, να απεγκλωβιστούμε σταδιακά. Σήμερα. Και να σας πω και κάτι άλλο όμως εδώ, γιατί πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ακούω πολλούς να λένε: εγώ είμαι ο τελευταίος που θέλω να ωρεοποιήσω, έτσι. Δεν έχω και κανένα λόγο να το κάνω. Με την ίδια ειλικρίνεια που λειτουργούσα όλο το προηγούμενο διάστημα, με την ίδια ειλικρίνεια θα λειτουργήσω και τώρα. Αλλά ακούω κάποιους να λένε: είναι το χειρότερο, λέει, μνημόνιο από αυτά που μας έχει έρθει. Είναι το πιο επώδυνο, διότι γίνεται με όρους ενός επώδυνου συμβιβασμού. Σε αυτό να συμφωνήσω. Αλλά να ξέρουμε και τι λέμε. Μνημόνιο 1 και μνημόνιο 2 είχαν και συνολικά σωρευτικά τα 4 χρόνια 4 συν 4 συν 4 συν 4% δημοσιονομική προσαρμογή. Συνολικά 16 σε 4 χρόνια. Η δημοσιονομική προσαρμογή που έχουμε εδώ είναι 1 συν 1 συν 1. 3. 3 με 16 έχει τεράστια διαφορά. Τεράστια διαφορά. Τα προηγούμενα μνημόνια είχαν ομαδικές απολύσεις, απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων. Εδώ δεν έχουμε απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων, είχαμε προσλήψεις των αδικημένων. Είχαμε κινήσεις οι οποίες για μας ήταν σημαντικές και θα έχουμε και κινήσεις σημαντικές, διότι κερδίσαμε τη δυνατότητα, κερδίσαμε όμως η μάχη είναι διαρκής, έτσι, και θα είναι διαρκής και το επόμενο διάστημα, να επανέλθουν οι συλλογικές διαπραγματεύσεις όπως σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Ταυτόχρονα, ενώ έχουμε τη συνέχιση της λιτότητας μέσα από έναν έμεσο τρόπο, από την αύξηση του ΦΠΑ στην εστίαση για παράδειγμα, ένα μέτρο το οποίο δεν θα αποδώσει κατά την άποψή μας, και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, δεν έχουμε ονομαστικές μειώσεις μισθούς και συντάξεις. Το έχεις έμεσα, κύριε Πρόεδρε. Για πείτε μου, πού είναι το έμεσο? Όταν έχω αύξηση στα προϊόντα μου, δεν χάνω από εκεί, τα χάνω από εδώ. Δηλαδή, εντάξει, κατανοώ. Το είπα αυτό για το ΦΠΑ, μην μου επαναλαμβάνετε αυτό που λέω, αλλά είναι το ίδιο να έχεις μείωση 40% όπως είχες τα προηγούμενα μνημόνια, 40% ονομαστική μείωση στις συντάξεις. Και το ίδιο να μου λες ότι θα αυξήσει το ΦΠΑ 13% στην εστίαση και είναι χειρότερο το τελευταίο μνημόνιο από τα προηγούμενα. Είμαι σε άλλη λογική εγώ. Όχι, να μην είμαστε σε λογική. Να μην είμαστε σε λογική. Αλλά δεν μπορείτε να βγαίνετε και να λέτε είμαστε όλοι απογοητευμένοι, είμαστε όλοι πικραμένοι. Αλλά να φορτώνουμε και ένα επιπλέον βάρος που δεν υπάρχει για να αυτομαστιγωνόμαστε, διότι η αριστερά έχει μάθει τη λανθολογία τα τελευταία 40 χρόνια. Και να μην λέμε ότι κάναμε 5 πράγματα, προσπαθήσαμε, θα συνεχίσουμε. Και να βγαίνουμε και να λέμε: εντάξει, υπάρχει το δικαιολογητικό της πικρίας, της στεναχώριας, ή το δικαιολογητικό ότι δεν ξέρουμε τι ακριβώς περιέχεται. Δεν μου απαντήσατε σε αυτό. Ποια θα ήταν η συμφωνία που εσάς θα σας έφερνε ικανοποιημένο. Αυτό το αφήσαμε ανοιχτό. Δεν μου απαντήσατε ποια θα ήταν η συμφωνία που αυτή, όταν θα τη φέρνατε, θα λέγεις αυτή είναι μια καλή συμφωνία. Το αφήσαμε ανοιχτό. Μια καλή συμφωνία. Μετά το δημοψήφισμα κιόλας. Ναι, μετά το δημοψήφισμα, μια καλή συμφωνία θα ήταν αυτή η οποία θα μας έδινε την δυνατότητα να έχουμε εξασφαλίσει τις
μεσοπρόθεσμες χρηματοδοτικές ανάγκες της χώρας, αυτές που εξασφαλίσαμε τώρα δηλαδή, συν την δέσμευση για το χρέος, μαζί όμως με ένα πλαίσιο μέτρων που θα αποτελούσαν έναν έντιμο συμβιβασμό. Τι εννοούσαμε εμείς έντιμο συμβιβασμό? Ότι εντάξει, να δεχτούμε τους κανόνες της Ευρωζώνης, να δεχτούμε ότι θα μπούμε σε μια λογική ισοσκελισμένων προϋπολογισμών και πλεονασμάτων, αλλά μικρών, ώστε να είναι βιώσιμα τα πλεονάσματα αυτά, να πάμε δηλαδή σε μια λογική ότι θα έχουμε την υποχρέωση για 1-2% πλεονάσματα και να είχαμε και τη δυνατότητα να ξεφύγουμε από μέτρα τα οποία είναι κοινώς ομολογούμενο και από τους πιο σοβαρούς οικονομολόγους του πλανήτη, ότι είναι μέτρα τα οποία δεν είναι αποτελεσματικά. Για παράδειγμα, θεωρώ ότι η αύξηση του ΦΠΑ είναι λάθος. Και γιατί είναι λάθος? Γιατί δεν έχει αποτέλεσμα. Αυτό που πρέπει να γίνει στη χώρα είναι η αύξηση της εισπραξιμότητας του ΦΠΑ. Να ενισχυθούν οι ελεκτικοί μηχανισμοί, να πάμε στα νησιά που γίνεται αυτή τη στιγμή τεράστια φοροδιαφυγή, να εμπεδώσουμε και μια διαφορετική φορολογική συνείδηση στους πολίτες, να ζητάνε αποδείξεις, να αυξηθεί η εισπραξιμότητα. Αν αυξηθεί η εισπραξιμότητα κατά 3%, θα πιάσουμε περισσότερα από ό,τι πιστεύουν κάποιοι ότι θα πιάσουμε αυξάνοντας 10% το ΦΠΑ στην εστίαση. Λέω πράγματα λογικά, δεν λέω πράγματα παράλογα. Επίσης, θα θεωρούσα απολύτως λογικό το να μην επιβληθεί μία ένταση φορολογίας σε κλάδους επαγγελματικούς που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη τεράστια κρίση, όπως οι αγρότες. Και εδώ πρέπει να δουλέψουμε για να βρούμε τα αντισταθμιστικά μέτρα που θα απαλύνουμε αυτή την καταρχήν να βρείτε ποιοι είναι οι αγρότες, κύριε Πρόεδρε. Δεν μπορεί να είσαι με όλους. Έχει η Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, 800.000 αγρότες, βγάζουμε 800.000 παραγωγή. Τώρα μου βγαίνετε από τα δεξιά, κύριε Πρόεδρε. Παπαντού θα βγαίνω, αφού συνέντευξη κάνω. Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, σε αυτή την ιστορία. Κοιτάξτε να δείτε, 6 μήνες είναι η κυβέρνηση. Εντάξει, όμως αυτά είναι τα επιχειρήματα της άλλης πλευράς τώρα. Δεν ξέρω. Στη δημοσιογραφία δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείς να χαϊδεύεις τους πάντες, κύριε Πρόεδρε. Σύμφωνοι, αλλά δεν μπορείς και να. Και δεν μπορείς να χτυπάς και τους πάντες. Εγώ λέω λοιπόν να κάτσουμε να εξορθολογήσουμε και τη δημόσια διοίκηση στον τόπο, να εξορθολογήσουμε και τον τρόπο με τον οποίο κάποιες κοινωνικές κατηγορίες έχουν μάθει να διεκδικούν χωρίς το κριτήριο της δικαιοσύνης κοινωνικής. Να το δούμε, όλα πρέπει να τα δούμε. Από την άλλη πλευρά, όμως πρέπει να ξέρουμε ότι αυτές οι αλλαγές και οι διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις δεν μπορούν να γίνουν σε συνθήκες κοινωνικής ρήξης, αλλά μόνο σε συνθήκες κοινωνικής συνένεσης. Εδώ όμως μου ανοίγεται την ευκαιρία να τοποθετηθώ και στα πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν και είναι με αριστερό και προοδευτικό πρόσημο, ακόμα και σε πλαίσια μιας σκληρής δημοσιονομικής προσαρμογής που επιβάλλεται από το εξωτερικό. Για παράδειγμα, κύριε Αρβανίτη, το θέμα της φοροδιαφυγής. Το θέμα της διαφθοράς. Η αριστερά θα κριθεί από το αν καταφέρει τελικά να το αντιμετωπίσει, διότι στη θεωρία είναι εύκολο να λες πράγματα και να βγάζει σχήματα θεωρητικά. Όταν όμως αναλαμβάνεις την ευθύνη, κρίνεσαι και από το αποτέλεσμα. Και εδώ είναι εξαιρετικά σημαντικό να δούμε. Μπορεί να ασκηθεί ακόμα και στα πλαίσια ακόμα και έξω από τα πλαίσια της νεοφιλελεύθερης πολιτικής που επιβάλλει σήμερα η Ευρωζώνη και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορείς να ακολουθήσεις ένα πρόγραμμα προοδευτικής, κοινωνικά δίκαιη πολιτικής, όταν δεν έχεις περιουσιολόγιο, έχεις το απειρόβλητο, συνεχίζεις να έχεις το απειρόβλητο αυτούς οι οποίοι φοροδιαφεύγαν όλα τα προηγούμενα χρόνια και έχουν βγάλει τα λεφτά στο εξωτερικό, όταν κάτω από τη μύτη σου υπάρχει αυτό το όριο. Εκεί θα κρυφτούμε. Ποιο καταγγέλλετε τώρα, την κυβέρνηση θα καταγγείλουμε. Δηλαδή τα χρήματα που βγήκαν έξω είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλει γράμματα να δουν οι υπηρεσίες ποιοι λογαριασμοί βγήκαν έξω, ποιοι τα μεταφέρουν. Αν ήταν θέμα μιας απόφασης να τους πιάσει, θα τους είχες πιάσει άμεσα. Αλλά λέω ότι θέλει χρόνο και θέλει και μέθοδο. Και θέλω να πω απολογητικά εδώ ότι τους τελευταίους 6 μήνες το κέντρο της προσοχής μας και της ιδεολογικοπολιτικής αντιπαράθεσης και εκτός αλλά και εντός του κόμματος ήταν στη διαπραγμάτευση. Δεν είναι λοιπόν μόνο η διαπραγμάτευση. Εάν πιστέψουμε ότι η αριστερή η πολιτική αρχίζει και τελειώνει στη διαπραγμάτευση με τους έξω
και θεωρήσουμε ότι οι έξω ευθύνονται για όλα τα κακά και τα δεινά στον τόπο, βγάζουμε λάδι την αστική τάξη και την ολιγαρχία που οδήγησε τη χώρα στον κρεμό και στην καταστροφή. Με την ολιγαρχία την εντός θα ασχοληθούμε. Εγώ λέω λοιπόν ότι με αυτή πρέπει να ασχοληθούμε. Και πρέπει το σχέδιό μας να αναπροσανατολιστεί, το σχέδιο μάχης και ρήξης και σύγκρουσης με την ολιγαρχία η οποία οδήγησε τον τόπο στη διάλυση και συνεχίζει να κρατά αρμούς και θύλακες εξουσίας. Και είναι δικιά μας η ευθύνη τώρα. Βεβαίως κάποιοι θα μας πούν ότι και σε αυτό θα έχετε αντίπαλο την Τρόικα. Ναι, αλλά εκεί νομίζω ότι ο καθένας θα αναλάβει και δημόσια τις ευθύνες του. Διότι άλλο είναι να σου λέει η Τρόικα ότι εγώ θέλω να μην έχεις ελλείμματα και εσύ να διαφωνείς με την πολιτική της, και άλλο είναι να σου λέει ότι εγώ δεν θέλω να βάλεις τους πλούσιους σε αυτή τη χώρα να πληρώνουν και θέλω να πληρώνουν μόνο οι φτωχοί. Εκεί θα αναλάβει και δημόσια, αν το πει αυτό, λέω αν το πει αυτό, και την ευθύνη των λόγων. Και θα λογοδοτήσει και σε ένα διεθνές ακροατήριο, διότι αυτή τη στιγμή μας βλέπει όλη η Ευρώπη και όλος ο κόσμος. Πήγα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και υπήρξε ένας τεράστιος διχασμός, αν θυμάστε. Βεβαίως, η μισή από εδώ, η άλλη μισή από την άλλη πλευρά. Μας παρακολουθούν όλοι. Το να πάρουμε λοιπόν πρωτοβουλίες στην κατεύθυνση μεγάλων μεταρρυθμίσεων, μεταρρυθμίσεων με προοδευτικό πρόσημο, που θα αλλάξουν το πολιτικό σύστημα, που θα χτυπήσουν τη διαφθορά, τη φοροδιαφυγή, που θα τα βάλουν με τα κατεστημένα της ολιγαρχίας εντός της χώρας. Αυτό λοιπόν είναι το νέο πλαίσιο και το νέο πρόσημο μιας προοδευτικής και ριζοσπαστικής πολιτικής στον τόπο. Κύριε Πρόεδρε, θα μείνω λίγο εδώ. Θέλετε να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για ένα ποτήρι νερό? Εγώ πίνω νερό. Ωραία, οπότε συνεχίζω. Εκτός αν θέλετε να βάλετε δελτίο ειδήσεων. Όχι, δεν θέλουμε. Όχι, έχουμε πει να μην βάλουμε. Περίμενα μάχες που θα δίνει η αριστερά, τις οποίες και οι πολίτες δεν δόθηκαν. Εγώ θα σας πω για τις Σκουριές. Στις Σκουριές δεν ήταν εκεί οι πολίτες που σήκωσαν το ανάστημά τους απέναντι στην Ελληνικός Χρυσός? Στις Σκουριές δεν πήγε το κράτος δεξιάς και χτύπαγε τους ανθρώπους? Στις Σκουριές λειτουργεί ακόμα Ελληνικός Χρυσός, με 6 μήνες αριστεράς, και ακόμα οι άνθρωποι τρώνε ξύλο. Στις Σκουριές αυτό που εγώ γνωρίζω είναι ότι η επιχείρηση διαμαρτύρεται και ζητάει άμεσα να υπάρξει απόφαση, δεδομένου ότι δεν της έχει δοθεί άδεια να προχωρήσει στα σχέδια για την εξόρυξη και την δυνατότητα επιτόπου να γίνεται η διαδικασία της διαλογής που έχει τεράστιες επιπτώσεις στο περιβάλλον. Αλλά είναι μια μάχη η οποία είναι διαρκής. Η μάχη αυτή δεν δίνεται μονάχα με τα συμφέροντα, αλλά είναι και μια μάχη που έχει να κάνει και με το πώς με την τοπική κοινωνία θα μπορέσει κανείς να βρει ένα modus vivendi, διότι από την άλλη πλευρά η άλλη πλευρά βάζει στην προμετωπίδα εργαζόμενους. Ναι, αλλά εμείς είμαστε με τη μία πλευρά, δεν είμαστε με την άλλη. Είμαστε με τη μία. Ως κυβέρνηση όμως έχεις ευθύνη να μην οδηγήσεις 5.000 εργαζόμενους στην ενεργεία. Φυσικά, δεν διαφωνώ. Αλλά να βρεις μια λύση. Βεβαίως, δεν διαφωνώ. Έτσι, λοιπόν, και εκεί είναι ένα θέμα το οποίο χειρίστηκε εδώ και το προηγούμενο διάστημα ο Παναγιώτης ο Λαβαζάνης ως υπουργός, και τώρα το χειρίζεται ο Πάνος ο Σκουρλέτης, και είναι ένα θέμα ανοιχτό το οποίο δεν έχει λήξει, και πιστεύω, είμαι βέβαιος δηλαδή, ότι η λύση που θα βρεθεί θα είναι και στα πλαίσια της διατήρησης κοινωνικής συνοχής, αλλά και στα πλαίσια της κοινωνικής δικαιοσύνης, του δίκαιου δηλαδή, του αγώνα των πολιτών. Μάλιστα. Των πολιτών ποιον τώρα? Αυτών που διαμαρτύρονται για την επένδυση ή αυτών που θέλουν δουλειά? Το κοινωνική δικαιοσύνη είναι οι άνθρωποι που δουλεύανε να μην χάσουν τη δουλειά τους. Το δίκαιο του αγώνα είναι το δίκαιο του αγώνα των ανθρώπων εκείνων που προέταξαν τη ζωή τους και το περιβάλλον. Είμαι σαφής νομίζω. Μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εδώ υπάρχει ένα άναρχο περιβάλλον, χρόνια γίνεται αυτή η ιστορία, υπάρχουν δεσμεύσεις της κυβέρνησης, κατατέθηκε το νομοσχέδιο. Η σκέψη σας είναι λύση ή ρεβανσισμός? Τιμωρία δηλαδή? Και με ποιους όρους? Και οι καινούργοι που θα έρθουν στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης θα είναι εντιμότατοι, φιλοί και γνωστοί του περιβάλλοντος, απ' έξω, από μέσα? Δεν νομίζω ότι υπάρχει η αίσθηση ότι το νομοθετικό πλαίσιο που κατατέθησε διαβούλευση εμπεριέχει λογικές ρεβασισμού. Εμπεριέχει την βούληση για πρώτη φορά μιας κυβέρνησης να βάλει μια τάξη και να ακολουθεί η νομιμότητα σε αυτό το χώρο. Εγώ καταλαβαίνω ότι όταν κάποιος θέλει να διαχειρίζεται ένα δημόσιο αγαθό,
οφείλει στο δημόσιο να πληρώνει το αντίτιμο της ενοικίασης ή της χρήσης αυτού του δημόσιου αγαθού. Και οφείλει και να πληρώνει και κάποιους κανόνες στο πώς το διαχειρίζεται αυτό το αγαθό. Δεν είναι ότι βγάζεις ένα έντυπο και όποιος θέλει το αγοράζει, όποιος θέλει το αγοράζει. Χρησιμοποιείς το δημόσιο χώρο που είναι δημόσιος χώρος, άρα πρέπει να υπόκεισεις σε κάποιους κανόνες. Θα ρυθμιστεί για πρώτη φορά από την ίδρυση από την έναρξη, εν πάση περιπτώσει, της παρέμβασης των ιδιωτών στον χώρο της ραδιοτηλεόρασης, θα ρυθμιστεί αυτό το πλαίσιο. Όσοι δεν τηρούν τις υποχρεώσεις τους απέναντι στον νόμο θα αναγκαστούν να τις τηρήσουν αν θέλουν να συνεχίσουν. Όλοι από μηδενική βάση. Το νομοσχέδιο προβλέπει ότι από μηδενική βάση θα γίνει η αξιολόγηση με βάση τους κανόνες που θα τεθούν. Είναι έντιμο αυτό, δηλαδή κάποιος ο οποίος κάνει μια επένδυση. Ξέρετε, δεν είμαι και από τους άνθρωπους που τους συμπαθούν ιδιαίτερα, ούτε αυτοί με συμπαθούν. Βάσει αυτά είναι στοιχεία της διαβούλευσης που μπορεί να. Θα είναι καθαρή διαβούλευση, δηλαδή θα είναι πραγματική διαβούλευση. Αυτό είναι το διαβούλευση που μπορεί να διαμορφωθούν. Θα ακούσουμε τις προτάσεις, θα ακούσουμε τις θέσεις, θα ακούσουμε τις θέσεις και των συνδικαλιστικών οργάνων στον χώρο αυτό και των δημοσιογράφων και των ιδιοκτητών. Θα ακούσουμε όλες τις απόψεις. Αυτό που πρέπει να μείνει όμως, και εν πάση περιπτώσει, αν υπάρχουν περιθώρια ή βελτίωση, τροποποίησεων, είμαστε ανοιχτοί να τα κουβεντιάσουμε αυτά. Δεν είναι εκεί το ζήτημα. Αυτό το οποίο έχει κατά την άποψή μου μεγάλη σημασία είναι να πούμε στον ελληνικό λαό ότι θα ρυθμιστεί αυτός ο χώρος και θα υπάρξει νομιμότητα. Και ότι δεν θα μπορούν κάποιοι να κρύβουν ζημίες και να διευκολύνονται από το τραπεζικό σύστημα προκειμένου να παρέχουν στήριξη στο πολιτικό σύστημα. Αυτό το τρίγωνο δηλαδή της διαπλοκής και της διαφθοράς που ήταν το τρίγωνο της αμαρτίας, να έχουμε επιχειρήσεις στον χώρο του τύπου οι οποίες ήταν εμφανώς ζημιογόνες, εν τούτης δανειοδοτούνταν από τις τράπεζες με σκανδαλωδώς, θα έλεγα εγώ, σε σχέση με τις υγιείς επιχειρήσεις που δεν παίρνανε δάνεια σε άλλους κλάδους. Αυτό λοιπόν το τρίγωνο της δανειοδότησης με αντίτιμο το να στηρίζουν πολιτικά τις κυβερνήσεις, λοιπόν αυτό πρέπει να σταματήσει. Η ενημέρωση των πολιτών είναι ένα αγαθό και πρέπει να είναι αντικειμενική, να υπόκειται σε κανόνες, και η λειτουργία των επιχειρήσεων των μέσων ενημέρωσης πρέπει να είναι μια λειτουργία διαφανής με τους όρους εκείνους που έχουν όλες οι επιχειρήσεις που λειτουργούν στη χώρα. Θέλω να τελειώσω, κοιτώ και εδώ και τους ακροατές τι λένε. Ναι, μου λένε και για τη βία της αστυνομίας εδώ στην προκειμένη περίπτωση, δηλαδή με αφορμή αυτό που είπα στις Κουργές. Και με κυβέρνηση της αριστεράς πέφτει ξύλο, κύριε Πρόεδρε. Σπάνε και χέρια μερικές φορές. Εγώ ξέρω ότι δεν θα το αμφισβητήσω αυτό. Θα πω όμως ότι η διαφορά είναι ότι εδώ υπάρχει μια πολιτική ηγεσία με πολιτική βούληση, όπου υπάρχουν τέτοια φαινόμενα, να μην τα κουκουλώνει, να τα αναδεικνύει και να τιμωρεί ή να θέτει στην κρίση του νόμου αυτούς που διαπράττουν. Ο ρόλος του αστυνομικού δεν είναι ο ρόλος του να ξυλοκοπεί ή να δημιουργεί συνθήκες κατάλυσης της δημοκρατικής νομιμότητας μιας διαδήλωσης, όπως ζήσαμε σε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Όμως ξεκινήσατε εδώ τόσο. Οφείλουμε να πούμε ότι έχουν γίνει σημαντικές τομές σε αυτή την κατεύθυνση. Κοιτάξτε, εγώ ήμουν από τους ανθρώπους που πανηγύρισα εδώ όταν φύγαν από τα κάγκελα από τη Βουλή, τα οποία τα ξαναείδα. Πού τα είδατε τα κάγκελα? Μπαίνουν συχνά πυκνά. Ναι, αλλά λέτε μόνο τη μια πλευρά. Λέτε μόνο τη μια πλευρά. Η δικιά μου δουλειά να βλέπω και τη μια πλευρά. Ναι, η άλλη πλευρά. Για μισό λεπτάκι όμως τώρα. Το γεγονός ότι μιλάτε για τα επεισόδια που γίνανε. Ναι. Καταρχάς δεν υπήρχαν κάγκελα. Όλος ο κόσμος ήταν στο προάλληλο της Βουλής. Δημοσιογραφικά δεν πρέπει να λέμε πράγματα τα οποία δεν συνέβησαν. Ναι, τέλος πάντων. Η άλλη πλευρά της δημοσιογραφικής, το γεγονός ότι δημοσιογραφικά καλύφθησαν. Το γεγονός δηλαδή ότι υπήρξε μία συρροή από βόμβες οι οποίες εξεράκησαν μπροστά στον κόσμο και κόντευε να καεί ο κόσμος, και αυτοί οι οποίοι συνελήφθησαν γι' αυτό ήταν 15 αλλοδαποί. Αυτό αποτυπώθηκε πουθενά, ή μόνο το ένα κομμάτι αποτυπώθηκε? Καθίστε ρε παιδιά, για να συνοηθούμε. Ποιο ήταν το μέγα πλήθος και μέγα πάθος λοιπόν των 15 αλλοδαπών? Τι δουλειά είχαν 15 αλλοδαποί? Δεν ήταν μετανάστες στη χώρα. Δεν ξέρω αν ήταν εν πάση περιπτώσει προβοκάτορες κέντρων μυστικών υπηρεσιών. Θα αποδειχθεί αυτό.
μπορεί να ήταν αλληλέγγυοι, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά με συγχωρείτε, γιατί δεν καταγράφεται για αυτό το γεγονός? Εδώ πρέπει να συνεννοηθούμε για κάποια πράγματα. Και πρέπει να καταλάβουμε αν ορισμένες ενέργειες ή κινήσεις, αντικειμενικά λέω, όχι συνειδητά, λειτουργούν προβοκατόρικα. Και όταν λοιπόν η δημοκρατική αστυνομία τι πρέπει να κάνει όταν υπάρχει ένας καταιγισμός βομβών μέσα σε μια διαδήλωση που κινδυνεύουν οι διαδηλωτές να κάνουν ζωντανή? Πρέπει να το αφήσει να εξελιχθεί μέχρι ότου καεί και σκοτωθεί άνθρωπος? Για σιγά τώρα, για να συνεννοηθούμε. Συνεχίζω. Συνεχίστε. Σας θυμώνω, βλέπω. Γιατί είμαι σε οικείο περιβάλλον και μου αρέσει να θυμώνω εδώ. Αλλά αυτό δεν είναι ισότιμο. Διότι εγώ δεν μπορώ να θυμώνω, δεν μου επιτρέπεται. Λοιπόν, έρχομαι λίγο και έρχομαι σιγά σιγά και το άφησα έτσι στο τέλος στα εσωκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι έγινε μια κουβέντα, ο κόσμος σας άκουσε, αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Και θέλω να σας ρωτήσω, πώς θα καταφέρατε να κάνετε το πρόβλημα του ΣΥΡΙΖΑ πρόβλημα της Ελλάδας, της χώρας? Αυτό δηλαδή μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να το κάνει. Όχι, δεν θα γίνει πρόβλημα της χώρας. Η χώρα κινείται μέσα σε ένα πλαίσιο που είναι το συνταγματικό πλαίσιο, που ορίζει ότι οι αποφάσεις παίρνονται από τους αντιπροσώπους του ελληνικού λαού, στο ελληνικό κοινοβούλιο, και επίσης ορίζει ότι οι κυβερνήσεις και τα υπουργικά συμβούλια έχουν συλλογική ευθύνη και το πλαίσιο μέσα από το οποίο παίρνονται οι αποφάσεις είναι σαφώς καθορισμένο. Από εκεί και πέρα, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το κόμμα το κυβερνητικό. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα το οποίο παίζει σημαντικό ρόλο στα πολιτικά πράγματα της χώρας και οφείλει, τηρώντας και ο ΣΥΡΙΖΑ το δικό του σύνταγμα που είναι το καταστατικό του, μέσα από ένα συντεταγμένο πλαίσιο και δημοκρατικά να πάρει αποφάσεις. Υπάρχει βέβαια μια αντιστοιχία εμφανής που αφορά αυτό που κάποτε ονομάσαμε τη βίαιη ορίμανση, κάπως το είχε πει κάποιος, δηλαδή το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ από ένα κόμμα του 4% έγινε κόμμα πάνω στο οποίο στηρίζει τις ελπίδες και τις προσδοκίες του η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού, που δεν είναι τα 30.000 μέλη του, αλλά είναι πάνω από 3 εκατομμύρια πολίτες. Άρα έχουμε την αναντιστοιχία να έχουμε ένα κόμμα 30.000 μελών με μια κοινωνία που το στηρίζει 3 εκατομμυρίων, και αυτή είναι μια πολύ μεγάλη αντιστοιχία. Αλλά παρόλα αυτά, τα κόμματα, συλλογικά υποκείμενα, οφείλουν να λειτουργούν μέσα στα πλαίσια των συντεταγμένων λειτουργιών που ορίζουν τα καταστατικά τους. Και η συζήτηση για το αν ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να ανοίξει, να αντιστοιχηθεί με τις αγωνίες, με τις ελπίδες της κοινωνικής βάσης που το στηρίζει, είναι μια συζήτηση την οποία οφείλαμε να τη δούμε και κακώς δεν την είδαμε τόσο καιρό, και θα πρέπει να τη δούμε την επόμενη μέρα και μετά. Τώρα, αυτά τα 30.000 μέλη πρέπει να πάρουν αποφάσεις. Εντάξει, όμως υπάρχει ένα ζήτημα για μένα, Πρόεδρε, αν ο ΣΥΡΙΖΑ να ανοίξει, αλλά το θέμα είναι να πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή, η εικόνα που έχω στο μυαλό μου ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα αριστερό ριζοσπαστικό κόμμα. Και υπάρχει το μεγάλο ερώτημα αν θέλει να γίνει ένα προοδευτικό σοσιαλδημοκρατικό ριζοσπαστικό κόμμα. Αυτή είναι μια πολιτική σκέψη. Δεν το λέω καλό-κακό. Είναι ένα ζήτημα που πρέπει να τεθεί. Υπάρχει αυτή η σκέψη μπορεί να υπάρχει στο μυαλό σας, αλλά δεν υπάρχει στο μυαλό κανενός εντός του ΣΥΡΙΖΑ. Οπότε κακώς το. Όχι, μπορείτε να το θέσετε αν θέλετε ως δημοσιογράφος ή να γραφτείτε στο ΣΥΡΙΖΑ για να το βάλετε στα όργανα, αλλά δεν υπάρχει σε κανενός στο μυαλό αυτή η σκέψη. Γιατί το βάζετε εδώ? Γιατί υπάρχει φόβος, Πρόεδρε, και το βλέπω εδώ στα μηνύματα. Φόβος ή επιθυμία? Φαντάζομαι ότι υπάρχει επιθυμία από αρκετούς να γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Η σοσιαλδημοκρατία έχει 2 εκφάνσεις στη χώρα μας. 3, ξέρω εγώ, με τη ΔΜΑΡ. Ίσως κι άλλες μπορούν να δημιουργηθούν. Η σοσιαλδημοκρατία βρίσκεται σε ένα στρατηγικό αδιέξοδο. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ να θέλει να ενταχθεί σε αυτό το στρατηγικό αδιέξοδο? Και κανείς εντός του ΣΥΡΙΖΑ δεν θέλει αυτό. Αλλά ας πούμε τα πράγματα από το όνομά τους. Θα πούμε. Κοιτάξτε, εδώ πέρα από τις απόψεις τις διαφορετικές, που είναι πλούτος, και τις στρατηγικές τις διαφορετικές, εδώ υπάρχει ένα θέμα ουσίας κατά την άποψη μου. Και δεν πρέπει να κρυβόμαστε από τα προβλήματα. Πρέπει με ειλικρίνεια να τα αντιμετωπίζουμε. Πριν από 2 χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε ένα συνέδριο. Το πρώτο, το ιδρυτικό. Ιούλιος του 2013 ήταν. Και θυμάμαι ότι ο βασικός μας στόχος ήταν να φτιάξουμε το νέο ενιαίο ΣΥΡΙΖΑ. Ενιαίο κόμμα των μελών του. Το δεύτερο σκέλος να το συζητήσουμε. Έχει μεγάλη βάθος συζήτησης, διότι έχει να κάνει και με το ποιο μοντέλο είναι πιο αποτελεσματικό, η προσωπευτική δημοκρατία, η αμεσοδημοκρατία, πόσο μπορεί να λειτουργήσει αυτό, πόσο τα μέλη μπορεί να επηρεάζουν, οι ηγεσίες να μετατρέπονται σε νομεκλατούρες. Είναι μια βαθιά συζήτηση πολλών χρόνων. Να μείνουμε στο πρώτο. Στο πρώτο για μένα έχει ενδιαφέρον.
Πρέπει να παραδεχτούμε, κύριε Αρμανίτη, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έγινε ενιαίο κόμμα. Φυσικά δεν έγινε ενιαίο κόμμα. Η προσπάθεια να μετατραπεί από το κόμμα των συνιστοσών σε ένα ενιαίο κόμμα ήταν μια προσπάθεια έντιμη, αλλά το αποτέλεσμα δεν ήταν το επιδιωκόμενο. Από όλους τους πρόεδρους όμως. Βεβαίως. Τις ευθύνες. Ο πρώτος εγώ τις έχω. Ακριβώς. Εγώ θα πω για τους ακροατές. Και θεωρώ... Η πλατφόρμα, η ιδέα, η ενωτική κίνηση, οι 53, αυτά είναι μετά τις αποφάσεις για ενιαίο κόμμα. Ακριβώς μετά τις αποφάσεις. Αυτή λοιπόν είναι μια πραγματικότητα. Τώρα το που είναι οι ευθύνες είναι μια συζήτηση. Αλλά να δούμε την πραγματικότητα ακριβώς και να δούμε πώς αυτό μπορεί να επιληθεί. Διότι ένα μέλος του κόμματος ή ένα στέλεχος του κόμματος που δεν ανήκει σε καμία από όλες αυτές τις προαναφερθείς συλλογικότητες. Νιώθει μόνος του καταρχήν. Όχι, δεν έχει ίσα δικαιώματα με τους άλλους. Δεν συμμετέχει στη λήψη αποφάσεων. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ούτε καν ενημερώνεται. Με αυτή την έννοια, αυτό πρέπει να το δούμε, να το εκτιμήσουμε νυφάλια, συντροφικά, ότι η πολιτική γραμματεία δεν είναι το μόνο κέντρο των αποφάσεων, υπάρχουν πολλά άλλα, ότι εκεί απλά διασταυρώνονται τα κέντρα των αποφάσεων και συζητάνε, αλλά την αμέσως επόμενη στιγμή ξαναβρίσκονται τα άλλα κέντρα και συζητάνε για το πώς θα συνεχιστεί η εφαρμογή των αποφάσεων. Αυτή είναι η πραγματικότητα όμως, πρέπει να την αντιμετωπίσουμε. Και αυτή η πραγματικότητα βεβαίως μπορεί να είναι κατά άλλους το σύγχρονο μοντέλο λειτουργίας ενός πολυσυλλεκτικού κόμματος. Να πούμε, ρε παιδί μου, δεν γίνεται αλλιώς, έτσι πρέπει να πηγαίνει. Και αυτό να το δεχθώ, αλλά να το αποδεχθούμε και να βάλουμε όρους και κανόνες. Έχω την άποψη και οφείλω να την πω δημόσια σε εσάς, να την εκμυστηρευθώ σε εσάς και στους ακροατές σας, ότι αυτό μπορεί να λειτουργεί πολυσυλλεκτικά και θετικά όταν ένα κόμμα βρίσκεται στην αντιπολίτευση. Όταν ένα κόμμα όμως ασκεί κυβερνητική εξουσία και αυτό το μοντέλο δεν περιορίζεται μόνο στα ισοκομματικά αλλά μεταφέρεται και στο κοινοβούλιο, αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν μπορεί ένα κόμμα το οποίο ασκεί κυβερνητική εξουσία και έχει 155 βουλευτές, ξέρω εγώ, 149 συν 12, 163 μαζί με, και μάλιστα σε μια συγκυβέρνηση, να λειτουργεί και στην κυβέρνηση με παράλληλα κέντρα εξουσίας. Άλλο να είναι το κέντρο εξουσίας των βουλευτών που ανήκουν στη μία πτέρυγα και άλλο να είναι το υπόλοιπο κυβερνητικό κέντρο. Και άλλο να είναι η κοινοβουλευτική ομάδα η κοινή και άλλες συνεδριάσεις να γίνονται σε ξενοδοχεία για να αποφασίσουν τη στάση τους κάποια μερίδα βουλευτών. Αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν λέω αν είναι καλό ή κακό. Όλα μπορούμε να τα δεχθούμε, να τα συμφωνήσουμε. Λέω ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει και να είναι αποτελεσματικό. Δεν μπορεί να υπάρχει à la carte κυβερνητική πλειοψηφία. Μια φορά με τους μεν, μια φορά με τους δε. Συνεπώς, εγώ δεν είμαι οπαδός του δημοκρατικού συγκεντρωτισμού και το ξέρετε. Και μπορώ να δεχθώ ότι ο πολυσυλλεκτισμός για ένα κόμμα. Εδώ διαφωνούμε, να ξέρω, γι' αυτό σας λέω. Εσείς είσαστε της παλιάς κοπής. Προχωρήστε, ναι. Όχι, δεν συμφωνώ με τον δημοκρατικό συγκεντρωτισμό, ούτε καν με το να κλείνουμε τις συνεδριάσεις μας δεν συμφωνώ. Σωστό. Εγώ με τη διαφάνεια, με όλες οι απόψεις να ανθίσουν, να κατατίθενται δημοκρατικά, να παίρνουν τις αποφάσεις μας. Αλλά όταν πάρεις μια απόφαση να κυβερνήσεις τον τόπο, πρέπει να τον κυβερνήσεις τον τόπο. Και άρα εδώ τίθεται ένα θέμα που δεν είναι θέμα ηθικής τάξης ούτε συνείδησης, ένα θέμα στοιχειώδους αποτελεσματικότητας. Εάν η συλλογική απόφαση ενός κόμματος είναι να κυβερνήσει, θα πρέπει οι συλλογικές αποφάσεις να τηρούνται από όλους τους βουλευτές. Ιδάλλως, όπως λέει το καταστατικό της κοινωνικής ομάδας, θα πρέπει οι βουλευτές οι οποίοι έχουν διαφορετική άποψη να παραδίνουν την έδρα τους στον επόμενο. Εσείς ζητήσατε να παραδοθούν έδρες. Δεν ζήτησα να παραδοθούν έδρες και δεν θα ζητήσω. Αφήστε με λίγο. Κοιτάξτε τώρα. Εγώ βάζω... Πρόεδρε, εδώ, μην το κάνετε αυτό όμως τώρα. Διότι εγώ έβαλα ένα θέμα θεωρητικό για το πώς θα συνεχίσουμε. Ναι, αλλά η θεωρία έχει πράξη όταν γίνεται πράξη. Όταν τα λέμε θεωρητικά δεν έχει μια αξία. Εντάξει, να το συζητήσουμε. Ωραία. Πείτε μου, κάντε μου την ερώτηση. Η ερώτηση είναι ότι από όσο ξέρω εγώ, υπέγραψαν όλοι οι βουλευτές ένα χαρτί ότι η έδρα ανήκει στο κόμμα. Αυτή η κουβέντα έγινε και δεν λέω για τους βουλευτές. Υπήρχαν και βουλευτές οι οποίοι δεν έχουν εκλεγεί, είναι στο επικρατείας, είναι επιλογές του κόμματος κεντρικά, δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Στην προκειμένη περίπτωση. Γι' αυτά θα τα δείτε μετά. Εντάξει, αυτά είναι ζητήματα που αφορούν τη συλλογική λειτουργία της πολιτικής ομάδας και την αδυναμία πολλές φορές δύσκολα θέματα να μπαίνουν στην συλλογική βάσανο. Εγώ όμως δεν θέλω να υποτιμήσω
ένα μείζον ζήτημα στρατηγικής διαφωνίας, την οποία σέβομαι και θα έρθω λοιπόν σε αυτό τώρα για να μην θεωρηθεί ότι αποφεύγω, και να τη μετατρέψω σε μια συζήτηση διαδικαστική επί της διαδικασίας. Κλείνω λοιπόν την παρένθεση και λέω ότι όλα αυτά τα έβαλα ως ένα προβληματισμό για το πώς μπορεί να λειτουργεί ένα κόμμα το οποίο πρέπει να παραδεχθούμε ότι δεν είναι ενιαίο και είναι πολυσυλλεκτικό, αλλά ότι υπάρχουν κάποια όρια όταν το κόμμα αυτό βρίσκεται σε συνθήκες διακυβέρνησης, ότι δεν μπορεί να μεταφέρει τον πολυκεντρισμό και εντός της κυβέρνησης και εντός της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Κλείνει λοιπόν η παρένθεση, πάω στα δεδομένα τώρα. Κύριε Αρβανίτη, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι εδώ υπάρχει μια διαφορά στρατηγικής. Εγώ αυτή τη διαφορά στρατηγικής σέβομαι, την άλλη άποψη τη σέβομαι, δεν λειτουργώ με μια κουλτούρα αρχηγισμού ή με μια κουλτούρα που λέει την άλλη άποψη την πνίγω, γι' αυτό και δεν ζήτησα να υπάρξουν κυρώσεις ή να κινηθεί το καταστατικό κοινωνικής ομάδας για την καταψήφιση. Και ζήτησα να πάμε σε μια συντεταγμένη συλλογική διαδικασία όπου το κόμμα να πάρει αποφάσεις και αφού τους πάρει αυτές τις αποφάσεις να συνεννοηθούμε και να λειτουργήσουμε και να συνεχίσουμε. Με βάση το δεδομένο ότι κατά την άποψή μου δεν μπορεί να λες ότι εγώ καταψηφίζω τις προτάσεις της κυβέρνησης και τις στηρίζω ταυτόχρονα. Αυτό παρά είναι σουρεαλισμός. Εγώ δεν έχω καταλάβει γιατί διαφωνείτε με το δημοκρατικό συγκεντρωτισμό. Δηλαδή... Πάμε παρακάτω. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Να σας πω λοιπόν τώρα κάποια πράγματα τα οποία κατά την άποψή μου έχουν μια σημασία. Κύριε Αρβανίτη, όπως σας είπα, εγώ σέβομαι τη διαφορά της άποψης. Και γι' αυτό είμαι ο πρώτος ο οποίος ζητώ συντεταγμένες συλλογικές διεργασίες. Δεν μπορώ όμως να μην αναφερθώ στο πόσο με έχει και προσωπικά, σε προσωπικό επίπεδο, εκπλήξει μια στάση ορισμένων συντρόφων. Σε προσωπικό επίπεδο, αν και ορισμένες φορές λένε κάποιοι ότι δεν πρέπει κανείς τα συναισθήματά του να τα βγάζει στην πολιτική. Αλλά εγώ δεν είμαι από αυτούς τους ανθρώπους. Θεωρώ ότι τα συναισθήματα είναι μέρος της πολιτικής και δεν μπορεί κανείς να τα κρύψει. Με ορισμένους συντρόφους, με πολλούς από αυτούς τους συντρόφους, δίναμε μάχες και καθόμασταν στο ίδιο τραπέζι με την ίδια αγωνία λίγες μέρες πριν. Με την αγωνία που εξέφραζαν και αυτοί ότι αν κλείσει μια τράπεζα θα καταστραφούμε πολιτικά και ηθικά απέναντι στο λαϊκό κίνημα, στους εργαζόμενους και στην ιστορία της αριστεράς. Και ζούσαμε την ίδια αγωνία για να βρούμε εναλλακτικές λύσεις, για να παλέψουμε μαζί. Δώσαμε τη μάχη του δημοψηφίσματος, γνωρίζανε και γνωρίζαμε ποιες είναι οι εναλλακτικές λύσεις. Και οι ίδιοι άνθρωποι, μετά από αυτή την σκληρή μάχη που έδωσα εγώ επί 17 ώρες με τις συγκεκριμένες εναλλακτικές που είχα μπροστά μου, θεώρησαν σκόπιμα την άλλη μέρα να πούνε ότι εντάξει, τώρα αφού εξασφάλισες εσύ ότι δεν κλείνει η τράπεζα και δεν καταστραφόμαστε, εμείς έχουμε το δικαίωμα εσύ να ψηφίσεις και εμείς να θρέφουμε τις δάφνες ιδεολογικής καθαρότητας. Δεν αναφέρομαι στην πολιτική θέση και στάση, επαναλαμβάνω, τη σέβομαι, τη διαφορετική στρατηγική, την άποψη που λέει ότι η χώρα πρέπει, ότι δεν μπορεί να κυβερνήσει η αριστερά σε τέτοιες συνθήκες. Τη σέβομαι, διαφωνώ, είπα την άποψή μου πριν. Την άποψη που λέει ότι σε αυτή την Ευρώπη δεν μπορείς, διαφωνώ, τη σέβομαι. Λέω για το καθαρά κομμάτι που αφορά όχι την άποψη, όχι τη στρατηγική που πρέπει να κριθεί δημοκρατικά μέσα ακόμα. Αλλά το ποια είναι τα όρια των συλλογικών μας αξιών και ποιο είναι το ηθικό πλαίσιο μέσα στο οποίο ορίζεται η συντροφικότητα και η αλληλεγγύη μέσα ακόμα. Και μέσα σε μια κυβέρνηση και σε μια κοινοβουλευτική ομάδα. Ότι με τους ίδιους που αγωνιούσες μέχρι χθες και συμμερίζονται την αγωνία σου, γιατί πρώτη την έθεταν, την άλλη σου λένε ότι εγώ σε στηρίζω βάζοντας εσένα να κάνεις τα πάρεις την ευθύνη του συμβιβασμού, αλλά εγώ να έχω το δικαίωμα να καταψηφίζω. Κύριε Αρβανίτη, εγώ τι θα περίμενα? Εγώ θα περίμενα να πούνε μάλιστα. Έχουμε μια διαφορετική εκτίμηση για το αν μπορούμε να συνεχίσουμε, αλλά η στοιχειώδης θέση και στάση αξιακή της συντροφικότητας και της αλληλεγγύης μας επιβάλλει να στηρίξουμε την κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό μέχρι να καταστεί εφικτή η συμφωνία, διότι ακόμα δεν υπάρχει, να στηρίξουμε και να ψηφίσουμε καταθέτοντας τη διαφωνία μας και την ώρα της ψήφου και μετά να ζητήσουμε τον επαναπροσδιορισμό της στρατηγικής του κόμματος και άρα και της κυβέρνησης μέσα από μια διαδικασία συλλογικής συζήτησης όπως προβλέπει το καταστατικό μας. Αυτό θα ήταν μια στάση μέσα στα πλαίσια της συντροφικότητας, της αλληλεγγύης. Λοιπόν, εγώ αυτό το πράγμα, και σας το λέω με ειλικρίνεια, δεν το καταλαβαίνω.
ή μάλλον το καταλαβαίνω, αλλά πολύ φοβάμαι ότι είναι στο πλαίσιο κάποιων αποφάσεων που είχαν ληφθεί εδώ και καιρό. Κάποιων αποφάσεων ρήξης. Κάποιων αποφάσεων που έχουν ως απόλυξη την διάσπαση του χώρου. Εγώ είμαι ο εγγυητής της ενότητας του ΣΥΡΙΖΑ, εκ του καταστατικού, ως πρόεδρος, και θα φτάσω μέχρι το τέλος στην προσπάθεια να εγγυηθώ αυτή την ενότητα, αλλά εκβιασμένη ενότητα δεν υπάρχει πουθενά. Κύριε Πρόεδρε, θα μείνω σε αυτό, διότι είναι βαρύ και δεν προκύπτει μέχρι στιγμής ότι ήταν κάτι σχεδιασμένο, διότι τα πράγματα μπήκαν μπροστά. Ήρθανε μπροστά, ήρθε το κάρα μπροστά. Κατανοώ αυτό που λέτε, το κατανοώ απόλυτα. Η λέξη που ακουγόντουσαν ήταν ενότητα, ήταν ζόρι. Εγώ θεωρώ ότι το δάκρυ ήταν κοινό και από αυτούς που σήκωναν το ναι και από αυτούς που σήκωναν το όχι μέσα, και τους ξέρετε χρόνια πιο πολύ από μένα, αυτούς τους συντρόφους σας. Είμαι και πολύ φρέσκος. Έχετε συμπορευτεί. Η ζωή θα το δείξει. Αν οι φόβοι μου είναι δικαιολογημένοι ή αδικαιολόγητοι. Εν τούτης, εγώ σας περιγράφω το πώς θα περίμενα από συντρόφους και ανθρώπους που πορευτήκαμε όλα αυτά τα χρόνια με διαφωνίες αλλά και μαζί σε δύσκολες στιγμές να διαχειριστούν μία περίπτωση κρίσης και να διαχειριστούν και μια πραγματικότητα η οποία είναι αδύρυτη και αμήλικτη. Εάν λοιπόν κάποιος πιστεύει ότι ο Τσίπρας ως πρωθυπουργός στις 12 του Ιούλη είχε την εναλλακτική επιλογή, την οποία επέλεξε να μην ακολουθήσει, προδίδοντας αρχές και αξίες προκειμένου να συνεχίσει την πορεία της χώρας μέσα σε ένα πλαίσιο ασφιχτικό, και δεν επέλεξε ένα πλαίσιο το οποίο θα ήταν απελευθερωτικό, ας βγει και να το εξηγήσει δημόσια, χωρίς λαθροχειρίες. Και ας μας πει ποιο ήταν αυτό το σχέδιο. Ποιο ήταν αυτό το σχέδιο το οποίο είχα και δεν ακολούθησα. Το να θέλει κάποιος να βάλει ένα συνολικό, σε επερώτηση, ένα συνολικό στρατηγικό σχεδιασμό. Για το αν γενικότερα μπορούμε ή δεν μπορούμε να διαμορφώσουμε άλλες συνθήκες, νέες συνθήκες, να προσανατολίσουμε τη δράση μας. Αυτό είναι απολύτως θεμιτό. Αλλά αυτό γίνεται με όρους συντεταγμένους, γίνεται με όρους συντροφικότητας και ειλικρίνειας. Δεν γίνεται με όρους εσείς γίνατε οι αποστάτες από τις αξίες μας και εμείς θρέφουμε τις δάφνες ιδεολογικής καθαρότητας σε αυτή την κρίσιμη στιγμή. Ούτε με σχέδια τα οποία, εν πάση περιπτώσει, νομίζω υποτιμούν και την νοημοσύνη αλλά και τη βαθιά θεωρητική βάση που μπορεί να έχουν κάποιες σκέψεις και προτάσεις. Δηλαδή το σχέδιο, ας πούμε, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά εγώ θεωρώ ότι η άποψη που λέει ότι, ρε παιδί μου, να συζητήσουμε το νόμισμα. Μάλιστα, το ξανασυζητήσουμε. Τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της χώρας. Να το συζητήσουμε. Με όρους όμως συγκροτημένους. Και με όρους οι οποίοι θα στέκουν όχι μόνο θεωρητικά αλλά και πρακτικά. Διότι σας θυμίζω ότι στο κοινό μας πρόγραμμα, στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, υπήρχε μια φράση ακροτελεύθια, ότι η απόλυτη προτεραιότητά μας το να αποσοβήσουμε την ανθρωπιστική καταστροφή. Απόλυτη προτεραιότητά μας. Εάν λοιπόν το θεωρητικό μας σχέδιο δεν λαμβάνει υπόψη αυτή την απόλυτη προτεραιότητα και απλά είναι ένα θεωρητικό σχέδιο το οποίο δεν εδράζεται, δεν πατάει. Εντάξει, εκ του ασφαλούς και έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέμε. Και εν πάση τόσο, κύριε Αρβανίτη, εγώ δεν κατάλαβα, αν εσείς το καταλάβατε, ότι ζητήσαμε από τον ελληνικό λαό να ψηφίσει όχι για να πάμε στην δραχμή, εγώ δεν το κατάλαβα αυτό. Ούτε αυτό ζήτησε από τον ελληνικό λαό. Και εξ όσων γνωρίζω, και η πλειοψηφία του ελληνικού λαού δεν έχει καταλάβει αυτό. Το να λέμε ότι το μεγάλο όχι ήταν το μεγάλο ναι στη δραχμή, αυτό σηματοδοτεί μια λανθροχειρία, την οποία δεν δικαιούμεθα απέναντι στην ιστορία μας, στους αγώνες μας, στον δημοκρατικό και ισότιμο διάλογο που κάνουμε αναμεταξύ μας. Δεν δικαιούμεθα τις διαφορές μας να προσπαθούμε να τις επιλύσουμε μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο. Κύριε Πρόεδρε, βάλεστε πάντως, εκτός από τις δυνάμεις που λογικά θα ήταν απέναντι, ή τουλάχιστον μια εικόνα βγαίνει, υπάρχει αυτό που λέμε της εσωτερικής διαπάλης. Οι σχέσεις με την κυρία Κωνσταντοπούλου και με την πρόεδρο της Βουλής εδώ δεν είναι προσωπικό το θέμα και ούτε με αφορά οι σχέσεις που έχετε και δεν μου πέφτει και λόγος. Με ενδιαφέρει η λειτουργία του Κοινοβουλίου. Εντάξει, εγώ έχω εκφράσει αυτό το προβληματισμό μου και στην ίδια και δημόσια. Οι προσωπικές σχέσεις είναι σχέσεις εκτίμησης, δεν υπάρχει αμφιβολία.
Από εκεί και πέρα οι επιλογές του καθενός και της καθεμιάς, ιδίως όταν έχουμε θέση θεσμικής ευθύνης, έχουν και μία παράγουν αποτέλεσμα των πραγμάτων. Άρα είναι σουρεαλισμός να σου λέει κανείς ότι εγώ σε καταγγέλω για να σε προστατεύσω. Δεν είμαι κανένα μικρό παιδί. Έχω άλλους τρόπους να προστατευτώ. Λοιπόν, τώρα, αν παράγει θεσμική δυσλειτουργία ή δυσαρμονία, όπως υπόθηκε, κοιτάξτε, αυτό θα κριθεί και από το επόμενο διάστημα. Αν η πρόθεση είναι να παίζουμε ένα κλεφτοπόλεμο και να ψηφίζουμε στις 6 το πρωί εξαντλημένοι και κοιμόμενοι στα έδρανα, ας πούμε, για να δείξουμε ότι με αυτόν τον τρόπο αντιστεκόμαστε στην Τρόικα, εντάξει, τώρα αυτά είναι παιδικά πράγματα. Αν υπάρχει διάθεση για ουσιαστική, που νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει, για ουσιαστική συνεργασία, ώστε να τηρούνται οι κανονισμοί, το Σύνταγμα, οι διαδικασίες και ταυτόχρονα να έχουμε και αίσθηση της πολιτικής ευθύνης απέναντι στις αποφάσεις που έχουμε να πάρουμε, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να. Η στάση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας στην κρίση. Το Πρόεδρο της Δημοκρατίας με μεγάλη αγωνία, νομίζω, έχει σταθεί στις δύσκολες αποφάσεις και είναι εξαιρετικά θεσμικό στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων του. Θυμάμαι ότι είχαν πέσει όλοι πάνω του να του ζητήσουν να μην κάνει δεκτό το δημοψήφισμα. Το καθήκον του έπραξε, όπως όριζε ο κανονισμός, το Σύνταγμα πάνω απ' όλα. Αλλά πέρα από το πλαίσιο το συνταγματικό στο οποίο λειτουργεί και είναι απόλυτα θεσμικός και σωστός, νομίζω ότι έχει και μια πραγματική αγωνία για τον τόπο, την οποία την δείχνει πέρα και έξω από τα θεσμικά κλισέ και από το πρωτόκολλο. Μια αγωνία πραγματική που την εκφράζει και καθημερινά, που είμαστε σε επικοινωνία και σε επαφή, και μια αγωνία για το μέλλον αυτού του τόπου. Μπορεί να έχουμε διαφορετικές απόψεις, αλλά νομίζω ότι έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία. Ωραία, σαφές. 4 λεπτά έχουμε στη διάθεσή μας για να ολοκληρώσουμε αυτή την κουβέντα και ρωτάω. Ο μήνας έχει 29. Πριν έρθετε στην εξουσία τέτοιο καιρό ήμουν διακοπές. Τώρα σταμάτησες να κάνεις διακοπές, Εντελώς, πρώτη φορά αριστερά. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν έτσι για να προχωρήσουμε. Θα πάμε σε εκλογές. Θα έχουμε συνέδριο και με τι προοπτική. Πρέπει να ξέρουμε όλοι μας πού ακριβώς πατάμε και τι ακριβώς έχετε στο μυαλό σας. Συνέδριο εννοείται κομματικό. Ναι, δηλαδή θα λυθούν τα θέματα στο συνέδριο και για να μπορέσω. Γι' αυτό είπα εγώ ότι έχει μεταφερθεί το πρόβλημα της χώρας στο ΣΥΡΙΖΑ και Τούμπαλιν αυτή τη στιγμή. Χρειάζονται εκλογές. Κύριε Αρβανίτη, εγώ θα ήμουν ο τελευταίος που θα είχα λόγο να θέλω εκλογές, εάν είχαμε εξασφαλισμένη την κοινοβουλευτική πλειοψηφία σε ένα σχέδιο ολοκλήρωσης της τετραετίας, τα 3,5 επόμενα χρόνια, που εκ των πραγμάτων συμπεριλαμβάνουν και το τέλος του προγράμματος και την έξοδο από τα μνημόνια και την προσπάθεια να δώσουμε τη μάχη και να κριθούμε στην πραγματική πολιτική και όχι στη θεωρία, γιατί το αν καταφέρνουμε να χτυπήσουμε και να συγκρουστούμε αποτελεσματικά με τους θύλακες εξουσίας, με την ολιγαρχία, να δώσουμε ανάσες, να δώσουμε δυνατότητες αναδιανομής, στήριξη των αδύναμων. Αν δεν έχω κοινοβουλευτική πλειοψηφία όμως, θα αναγκαστούμε να πάμε σε εκλογές. Αυτό λοιπόν θα κριθεί σε μεγάλο βαθμό, ευτυχώς ή δυστυχώς, και από τις αποφάσεις που θα ληφθούν στο επίπεδο του κόμματος, στο επίπεδο του ΣΥΡΙΖΑ, δεδομένης αυτής της πραγματικής διάστασης που υπάρχει και από την Έχουμε κεντρική επιτροπή. Ποια είναι η πρότασή σας εδώ? Νομίζω ότι η πρότασή μου είναι η πρόταση λογικής. Η πρόταση της λογικής. Ότι έχουμε ένα κόμμα, όσων μελών έχουμε, αυτά τα μέλη έχουμε, πρέπει να τα εμπιστευτούμε και πρέπει συντεταγμένα αυτά τα μέλη να δώσουν απαντήσεις. Χωρίς προσπάθειες ούτε να τους εκμεεύσουμε την απάντηση, με δημοκρατικό τρόπο, με συντεταγμένο τρόπο, και ότι οι απαντήσεις αυτές δεν πρέπει να δοθούν στο πλαίσιο μιας διαδικασίας αρπακόλα, ούτε με έναν τρόπο που υποτιμά και τη στρατηγική ενόραση που κρύβεται πίσω από τις απαντήσεις. Πρέπει να γίνει μια διαδικασία συγκροτημένη, να πάει το κόμμα σε ένα έκτακτο συνέδριο, διότι έκτακτες είναι οι συνθήκες στις οποίες δρομολογούνται αυτή τη στιγμή, σύντομα να πάει, όχι στο διηνεκές, σύντομα, αμέσως μετά τις καλοκαιρινές διακοπές, να ξεκινήσουν οι διαδικασίες, ώστε, όχι μέσα στον Αύγουστο, το δύσκολο το βλέπω, αλλά αρχές Σεπτέμβρη να γίνει ένα συνέδριο, να εκλεγούν σύνεδροι. Αυτή είναι μια καλή είδηση, μια καλή είδηση, οι οποίοι θα αποφασίσουν και στα κρίσιμα στρατηγικά διλήμματα ποια είναι η πορεία της αριστεράς από εδώ και πέρα, ποιο είναι το νέο στρατηγικό σχέδιο, το νέο πρόγραμμα,
τα υπαρξιακά ερωτήματα που θέσατε πιο πριν, αυτή νομίζω είναι η πρόταση της λογικής. Από εκεί και πέρα, αν υπάρχει απέτηση από μερίδα μελών της Κεντρικής Επιτροπής να τοποθετηθεί το κόμμα άμεσα και τώρα, πριν τη συμφωνία, δηλαδή αυτό που σας έλεγα πριν, ότι έχω μια βόμβα στα χέρια και όχι μόνο δεν υπάρχει στοιχειώδης ένδειξη συντροφικής αλληλεγγύης, έλα να την κουβαλήσουμε μαζί, να την ασφαλίσουμε τη βόμβα που είναι απασφαλισμένη και μετά συζητάμε. Αλλά να σου λέει, όχι, εμείς θα σε αναγκάσουμε να σκάσει στα χέρια σου η βόμβα. Λοιπόν, αυτό, εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν το καταλαβαίνω. Είπα πριν ότι είναι στα όρια της δικής μου πολιτικής αξιακής προσέγγισης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αν υπάρχει αυτή η απέτηση, το ελάχιστο που μπορεί να γίνει είναι να ζητήσει κανείς αυτό το κρίσιμο θέμα για το μέλλον της αριστεράς και την ιστορία της, για το μέλλον της χώρας, να μην ληφθεί στο επίπεδο μιας πολιτικής γραμματείας ή μιας κεντρικής επιτροπής. Να αποτανθούν τα μέλη. Και επειδή άλλος τρόπος σε σύντομο χρονικό διάστημα να αποτανθούν τα μέλη δεν υπάρχει παρά από το να ζητήσουμε τη γνώμη τους με μια κάλπη, αν υπάρχει αυτή η απέτηση, η μόνη εκδοχή είναι, όπως είπαμε, δημοκρατικά ο λαός και η δημοκρατία δίνουν διέξοδο στα διέξοδα, έτσι και δημοκρατικά το κόμμα και τα μέλη να στηθεί μια κάλπη και να αποφασίσουν σε σύντομο χρονικό διάστημα, το οποίο φυσικά δεν αναιρεί την πρόταση για έκτακτο συνέδριο μετά για να λύσει και τα ζητήματα στρατηγικής. Εγώ θέλω να θέσω ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Πρόεδρε. Σε όλη αυτή τη διαδρομή, τον τελευταίο χρόνο με το πεντάμινο της ανάθεσης που έχετε από τον ελληνικό λαό να είστε ο πρωθυπουργός του, ποιο ήταν το λάθος σας? Άμα ήταν ένα θα ήμουν ευτυχής. Το μεγάλο. Κοιτάξτε, νομίζω ότι καλά, εκ των υστέρων όμως μπορεί να κρίνει κανείς. Βέβαια, αλλιώς... Διότι αλλιώς είσαι στη στιγμή εκείνη, ενώ είχα εντοπίσει και είχα εξηγήσει και στους συνεργάτες μου ότι εάν αυτή η σύγκρουση πάρει χαρακτηριστικά μιας ολομέτωπης σύγκρουσης με τις κυρίαρχες δυνάμεις στην Ευρώπη, πρέπει να γίνει νωρίς και όχι αργά, να γίνει δηλαδή το Φλεβάρι, διότι εκτιμούσα και νομίζω όχι άδικα ότι θα αποδυναμωθεί η ισχύς, ας πούμε, της εκλογικής νίκης και ότι το κλίμα ήταν ευνοϊκότερο το Φλεβάρι. Παρασυρθήκαμε μετά την 20η του Φλεβάρι σε μια διαπραγμάτευση η οποία ουσιαστικά ήταν μια διαρκής φθορά της σάρκας μας. Βέβαια, ομολογώ ότι δεν είναι εύκολη απόφαση να πει κανείς ότι εγώ δεν πληρώνω και ας γίνει ότι βρέξει ας κατεβάσει. Δεν είναι εύκολη απόφαση. Πολύ δύσκολη απόφαση. Παρ' όλα αυτά, εκ των υστέρων διαπιστώνω ότι θα ήταν προτιμότερο, εφόσον ούτως ή άλλως ήταν σχεδόν μαθηματικά βέβαιο ότι θα φτάναμε εκεί, αλλά ξέρετε, η ελπίδα δεν είναι τελευταία. Ναι. Είχες πάντοτε την ελπίδα ότι οι δυνάμεις στην Ευρώπη, ότι η δημοκρατική προσήλωση στις αξίες και στις αρχές της δημοκρατίας, ότι η κινητοποίηση των λαών, ότι οι κυβερνήσεις οι άλλες που λένε ότι αυτή η Ευρώπη δεν έχει προοπτική, θα μας έδινε μια διέξοδο, ένα πλαίσιο διεξόδου. Δεν υπήρξε τελικά. Εν τούτης όμως, επαναλαμβάνω ότι γι' αυτό το εξάμηνο εγώ αισθάνομαι περήφανος για τη μάχη που δόθηκε. Γίνανε βεβαίως λάθη. Πιστεύω ότι παρά τις δυσκολίες δεν έχουμε φτάσει σε σημείο που να πούμε ότι τα λάθη που γίνανε οδηγήσαν σε μια καταστροφή η οποία δεν είναι ανατάξιμα. Όλα είναι ανατάξιμα. Όλα τα μεγέθη είναι ανατάξιμα αντικονομικά. Και πιστεύω ότι μπροστά μας έχουμε ένα πολύ δύσβατο δρόμο διαρκούς αγώνα και διεκδίκησης, προκειμένου να πετύχουμε όσα περισσότερα μπορούμε για τα λαϊκά συμφέροντα. Αυτός είναι ο στόχος. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σε 2,5 χρόνια εδώ στο Κόκκινο. Και εγώ να υπάρχει και το Κόκκινο. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και να είστε καλά κι εσείς. Καλή επιτυχία. Σας ακούμε καθημερινά και νομίζω ότι. Ναι, γι' αυτό είχατε θυμό. Γι' αυτό έχετε καταφέρει. Μου βγάλατε θυμό. Έβγαλα θυμό για αυτά που ακούω κάθε μέρα. Αλλά έτσι είναι το ραδιόφωνο. Έχετε καταφέρει να κερδίσετε την εμπιστοσύνη και σε δύσκολες στιγμές
όχι μόνο του ακροατηρίου της αριστεράς, αλλά ενός ευρύτερου ακροατηρίου, και αυτό είναι μεγάλη επιτυχία. Αυτό όμως, αν πω τώρα δεν αλλάζουμε. Αυτό οφείλεται στο ΣΥΡΙΖΑ ως ιδιοκτησία που έδωσε τη δυνατότητα καταρχήν σε αυτό το ραδιόφωνο να είναι ανοιχτό, να τοποθετείται ο άνθρωπος, ο συνάδελφος ανοιχτά, χωρίς φόβους. Ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο να λες ότι είναι ένα κομματικό ραδιόφωνο, έχουν αποτύχει τα προηγούμενα. Εδώ είναι ένα στοίχημα το οποίο νομίζω ότι οφείλεται και στον ιδιοκτήτη του. Στο σύνολο δηλαδή του ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καλό κουράγιο. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που μας ακούσατε. Καλό απόγευμα. Ακολουθεί ο Πάπης Αγρολάμπος με το μαγκαζίνο.